Σταμάτα. Δεν ξέρω αν φαινόμαστε, αν ακούμαστε. Πρέπει να φαινόμαστε, πρέπει να ακουγόμαστε. Γεια σας. Είμαστε από ένα άλλο σενάριο. Ένα άλλο σκηνικό. Είμαστε στην ωραία Θεσσαλονίκη. Στα βόρεια, πάνω εδώ. Από εδώ η Ραφαέλα, την γνωρίζετε όλοι. Είναι και μέσα στο chat. Η Ραφαέλα, το επώνυμο σας παρακαλώ. Τσαντζίδου. Αυτή. Ο κύριος Βεράκος, αγάπη μου, εδώ είσαι. Εδώ είσαι. Σήμερα μ' άφησες μόνο, δεν μ' άφησες μόνο μου, έχω τη φιλανδίτσα μου εδώ πέρα, που με έχει πάει παντού. Παιδιά, μια εβδομάδα που είμαι εδώ πάνω, ήρθα για κάποια θεματάκια υγείας, αλλά όλα καλά. Μέτραχε το κοριτσάκι μου από εδώ. Λοιπόν, και έχουμε πάει, δεν έχουμε πάλι κόλλο κάτω, παντού. Παντού. Λοιπόν, ελπίζω να είσαστε όλοι καλά. Έχω γράψει εδώ, έχω σημειώσει, έχω γράψει, πήγα, θα βγουνε και επεισοδιάκια. Λοιπόν, πάνω στα μέρη που πήγαμε. Και στη Βασιλή Σοφίας. Καλά, Βασιλή Σοφίας πέρασα απ' έξω. Δεν μπορείς να μπεις μέσα. Λοιπόν, και ένιωσα πράγματα. Και στην Πέτρα, στην οδό Πέτρα, Μαύρη Πέτρα, στην οδό Μαύρη Πέτρα, αυτό. Λοιπόν, και στην Νυμφόπετρα που πήγα, και εκεί θα βγει ωραίο επεισόδιο, πολύ ωραίο. Έχουμε πιάσει κάτι πραγματάκια εκεί πέρα, μες τη νύχτα. Λοιπόν, αν και θα είναι λίγο κουνημένα, θα είναι λίγο έτσι, θα είναι λίγο αλλιώς, sorry. Δεν είμαι επαγγελματίας cameraman, camera woman. Λίγο την επικιά σας. Λίγο την επικιά σας, ναι. Γιατί είχα βάλει τα παιδιά από εδώ να τραβάνε με κάμερες, με ό,τι είχανε στα χέρια. Καλησπέρα σε όλους όσους μπαίνουνε. Πήραμε και ένα ωραίο σχόλιο για το μαλλί. Για το μαλλί, ναι, σήμερα το βάψα. Μόλις τώρα, πριν μισή ώρα, παιδιά. Πριν μισή ώρα της λέω βάψε, γιατί είχε βγει η άσπρη ρίζα και της λέω ξεκίνα, βάφε. Λοιπόν, μου βάψε και το μαλλί το κορίτσι μου. Όλα τα έχει κάνει, τα πάντα. Λοιπόν, ναι, τα βίντεο θα είναι, μπορεί να είναι λίγο κουνημένα, λίγο έτσι, λίγο αλλιώς, λίγο η φωνή περίεργη. Ό,τι μπόρεσα έκανα και χωρίς μπλιμπλίκια. Δεν είχα μπλιμπλίκια. Είσαι ίδια. Είμαι ίδια. Είχα ένα spirit ghost tube, αυτά. Ποιο είναι αυτό το γλυκό κορίτσι δίπλα μου? Θες να πεις για τον εαυτό σου, κυρία μου? Τι να πω. Αυτή που είσαι. Ήρθαμε Ραφαέλα, φίλη με την Κατερίνα. Και σήμερα, επειδή είναι ο Βεράκος, είπα να μπω εγώ να πατάω τα κουμπάκια. Καλά, πατήσω πάγια έκανα. Κάνε αυτό το λάθος. Όχι, αυτό είναι του Βεράκου. Τουλάχιστον σήμερα δεν θα έχουμε κανέναν να μας λέει ότι πήγε 11 να κλείσουμε. Κανόνες να κάνεις το 11 κλείσε. Όχι. Θα σε φάω ζωντανή. Θα το κάνει ο Στέλιος από το chat. Πώς άλλαξε ο Στέλιος, έτσι μάκρυνε το μαλλί, έκοψε τα μουσια. Γλύκανε. Αγάπη μου, μέσα είσαι, μας ακούς? Νευρίαση βγήκε. Αχ, Παναγία μου. Λέει, όχι το βλέμμα της πρόσεχε. Αχ, Παναγίτσα μου. Λοιπόν, καλά θα περάσουμε σήμερα. Δεν ξέρω, Στέλιος. Τι δεν ξέρεις, Στέλιο? Τι δεν ξέρεις, Στέλιο? Καλησπέρα σε όσους μπαίνουνε. Αγάπες μου γλυκές. Καλησπέρα σας. Τι δεν ξέρεις, τι δεν ξέρεις, Στέλιο? Εσύ γελάς μόνη σου, έτσι. Σου είπα, άμα κάτσεις δίπλα μου, έτσι θα γίνουμε. Όπως είμαστε με το Μακριμάλι από εκεί, στην Αθήνα. Εγώ έχω πάρει τον αέρα το βόρειο εδώ πάνω, έτσι. Ναι, άλλο αυτό. Δεν εκφράσουμε, Στέλιο, δεν θα φας. Αν θα κάτσεις, θα venείς. Στελάκο, θα κάτσει για μένα. Κατεβαίνω Δευτέρα, Στέλιο, κανόνες την πορεία σου. Όχι, την Κυριακή κατεβαίνω. Μόνο αυτό έχω να σου πω.
ευχαριστώ. Καλησπέρα. Φιλάκια στην όμορφη Χαλκιδική. Σας ευχαριστώ, ομορφιές μου. Λοιπόν, ξεκινάμε. Θα ξεκινήσω, γιατί έχω γράψει και εγώ τις δικές μου σημειώσεις εδώ πέρα, γιατί τι ένιωσα στα μέρη αυτά. Λοιπόν, θα ξεκινήσω λίγο από τους κήπους του Πασά, έτσι. Λίγο εδώ που έχω γράψει και εγώ τις σημειώσεις μου. Λοιπόν, το τι ένιωσα εγώ εκεί πέρα που πήγε και μετά, αν θέλετε να σας διαβάσω πρώτα τι είναι η κήπη του Πασά και μετά να σας πω τι ένιωθα. Νομίζω ότι είναι καλύτερα έτσι, να σας ξεκινήσω έτσι. Αυτό, Ματίνα μου, είναι από την Αυστραλία. Την έχω αυτή τη ζακέτα. Κάτσε να μετρήσω γιατί θα προδώσω και τα χρόνια μου τώρα. Από το 2003, 2004, εκεί. Και είναι από την Αυστραλία. Λοιπόν, η Ευαγγελία λέει, ναι, πρώτα λέει να μάθουμε τι είναι, λέει, και μετά να μας πεις λίγη γενικά. Θα σας κουράσω βέβαια με τα γραπτά, αλλά θα το πάμε σιγά σιγά. Αν κουραστείτε μου το λέτε. Σταματάω και Στέλιο, εσύ, επειδή δεν έχω το Στέλιο τώρα, όπου βλέπεις να κάνουν ερωτήσεις, μου λες σταματάω, ναι, και ξεκινάμε πάλι. Αυτό θέλω να πω, ότι άμα θέλουν τα παιδιά να κρατήσουν τις ερωτήσεις στο τέλος της κάθε... Θα είναι λίγο... ναι, στο τέλος της κάθε... Ναι, του κάθε πράγματος που είναι να πούμε, για το κάθε μέρος, για να μην χάσω κάτι και δεν αδικήσω κανέναν. Ωραία. Δεν είμαι Στέλιος. Λοιπόν, πάμε. Όχι, αν ήσουν Στέλιος θα είχαμε θέμα. Λοιπόν, πάμε. Κατά μία εκδοχή, η κήπη ήταν το ησυχαστήριο του Σεφουλάχ Πασά και των Οθωμανών τεκτώνων, που άνοικαν στο στενό του κύκλου, ο οποίος έκτισε εκεί αυτό το περίεργο σύμπλεγμα πέτρινων κατασκευών γεμάτων μυστικιστικά σύμβολα. Πολλοί συνήθιζαν να τους αποκαλούν και δρακόσπιτα ή άντρο των Δερβίσιδων. Τα περίεργα σύμβολα στον τοίχο, οι απομιμήσεις φυσικών και ζωικών μορφών που κυριαρχούν στην σύνθεση, καθώς και η στοά που δεν οδηγεί πουθενά. Αυτό δεν ξέρω αν οδηγεί, δεν οδηγεί. Έτσι λένε, δεν έχει μπει κανένας μέσα. Δεν ξέρω, εγώ είδα άλλα πράγματα εκεί πέρα. Λοιπόν, που δεν οδηγεί πουθενά, δίνουν λαβές για τη δημιουργία αστικών μύθων, όπως αυτός που καταδεικνύει τους κήπους ως τόπο συνέβρεσης Οθωμανών τεκτώνων της Θεσσαλονίκης. Δηλαδή, μου κάνει εντύπωση ότι υπήρχαν Οθωμανικοί τέκτονες. Γιατί οι τέκτονες είναι μασόνοι. Ναι. Το ότι υπήρχαν και Οθωμανικοί τέκτονες μου κάνει μεγάλη εντύπωση. Φήμες επίσης λένε πως οι κήποι του Πασά παλιότερα αποτελούσαν το τέλος των κατακόμβων της Θεσσαλονίκης. Είδες, για τη στοά που έλεγα, έξω από τα όρια της πόλης, που χάρασαν κάποτε τα κάστρα. Λένε μάλιστα ότι οι πέτρες με τις οποίες κατασκευαστήκανε ήταν όλες πέτρες χτυπημένες από κεραυνό. Άρα πολλή ενέργεια. Ναι. Λοιπόν, πολύ και ενεργειακό και μαγνητικό πεδίο, πάρα πολύ έντονο. Το μέρος αυτό θεωρείται ενεργειακός τόπος, ενώ οι οπαδοί της ιερής γεωγραφίας το θεωρούν κομβικό γεωμαγνητικό σημείο. Λέγεται ότι κατά τη διάρκεια των αποκρυφιστικών τελετών γινόντουσαν ανθρωποθυσίες. Λοιπόν, αυτό είναι η κήπη του Πασά. Λοιπόν, πάμε. Ξεκινάω με τα μικρά για να πάμε στα μεγαλύτερα τώρα. Έτσι. Λοιπόν, εκεί όταν εγώ πήγαμε μαζί με τα παιδιά εδώ πέρα, για μένα ήταν ο τόπος που έκρυψε πράγματα, έκρυψε αλήθειες και όχι, δεν θαράπευσε. Λοιπόν, οι κήποι δεν είναι ήρεμοι μεταφυσικά, όσο και να φαίνονται. Έχουν πολλή ενέργεια. Δηλαδή, περπατάς και το νιώθεις σε κάθε σου βήμα. Λοιπόν, η κήπη ήταν ως βιτρίνα εξουσίας. Υπήρχαν από κάτω, από τις στοές, εγώ αυτό θεωρώ, ότι υπήρχαν και τιμωρίες, υπήρχαν και εξαφανίσεις ανθρώπων. Αυτό ένιωσα. Και επειδή το πράσινο
για να σου πω γιατί είπα τη λέξη θεραπεύει. Το πράσινο που έχουν οι κήποι του Πασά, υποτίθεται ενεργειακά το πράσινο είναι το χρώμα της θεραπείας. Δεν θεραπεύει όμως. Δεν ήταν γι' αυτό. Ήταν ένα καμουφλάζ. Λοιπόν, άρα σου δίνει την αίσθηση ότι κάτι δεν θέλει να φανεί. Έδωσε μια πολύ συναισθηματική φόρτιση, πάρα πολύ συναισθηματική φόρτιση σε όλους, γιατί και η Ραφαέλα Γαβριέλα, πήγα να σου πω πάλι, έχω κολλήσει, είναι ευσυναίσθητη αρκετά ως άνθρωπος και σου δίνει και την αίσθηση της μελαγχολίας. Ενώ είναι πάρα πολύ όμορφο μέρος, σου δίνει την αίσθηση της μελαγχολίας. Λοιπόν, θα πάω κάτσε να κοιτάξω και τα άλλα τώρα, γιατί θα μιλήσω για τη Μαύρη Πέτρα, να πω και λίγα ακόμα για τους κήπους του Πασά. Λοιπόν, είναι ένας που σου δίνει την αίσθηση του ότι είναι εκεί, σε αυτό το χώρο, στους κήπους. Δηλαδή, όσο όμορφο και να φαίνεται, γαλήνιο από την απ' έξω, λες και υπάρχει κάτι και σε περιμένει στη γωνία. Λοιπόν, και δεν είναι, ξέρεις, κάποιος φόβος ο οποίος είναι σκοτεινός. Υπάρχει ο φόβος, δεν θα το πω φόβο, υπάρχει το μυστικό της απόκρυψης. Για μένα, έτσι όπως το ένιωσα εγώ εκεί πέρα. Λοιπόν, ένας τόπος, ένας χώρος που καλύφθηκε με την ομορφιά του, για να μην φανεί, όχι η ασχήμια του, αλλά αυτό που έκρυβε. Λοιπόν, ένιωσα και τη βία εκεί πέρα σε αυτό το χώρο. Απλά νιώθεις και, δηλαδή μπαίνοντας μέσα, εκεί που νιώθεις ενεργειακά, ωραία, είναι όμορφα εδώ πέρα, ξαφνικά νιώθεις και μια θλίψη. Περπατάς λίγο παρακάτω, νιώθεις μια γαλήνη. Μετά κοιτάς γύρω, νιώθεις μια θλίψη. Δηλαδή είναι περίεργο. Δηλαδή σε μετατοπίζει ο χώρος πάρα πολύ στο συναίσθημα. Πάρα πολύ στο συναίσθημα. Λοιπόν, έχει και τα σύμβολα. Λοιπόν, εμείς θα ξαναπάμε πάλι αύριο. Θα πάω μία βολτίτσα γύρω από όλα. Να τραβήξω και άλλα πράγματα που θέλω. Και θα μπουν όλα αυτά μέσα σε κάθε βίντεο που θα τραβήξω. Όλα αυτά που σας λέω τώρα αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, πάμε τώρα οδός Μαύρης Πέτρας. Έχει κάποιος τίποτα ερωτήσεις? Όχι, ερώτηση δεν έχουμε. Ο Νικόλας είπε, Νικόλας Άγγελο Επικατορέως, νομίζω το φαίνεται, λέει, υπερβολικά ήρεμο, δεν είναι. Ναι, ακριβώς αυτό. Είπες τη μαγική λέξη. Δεν είναι ήρεμο. Η Ματίνα ρωτάει πότε θα δούμε αυτά τα πλάνα. Λοιπόν, το πρώτο πλάνο που θα βγει, όταν γυρίσω Αθήνα, το πρώτο επεισόδιο που θα βγει, θα είναι στην Νυμφόπετρα. Το πρώτο. Αλλά όπως είπα, παιδιά, λίγο υπομονή, επειδή δεν είμαι ούτε cinematographer, ούτε έτσι, ούτε αλλιώς, θα είναι αυτό που σας είχα πει από την αρχή της εκπομπής. Θα είναι raw, θα είναι επεισόδιο που δεν θα έχει ούτε πολλά τα εφέ από τα μπλιμπλίκια που λέω εγώ, ούτε μέχρι να αγοράσω κι εγώ κάποια που θέλω. Λοιπόν, δεν θα έχει την κάμερα τη wow, ότι θα είναι από κινητό, θα είναι από μια απλή κάμερα, μέχρι να συντονιστώ, μέχρι να πάρω κι εγώ πραγματάκια, να τα φτιάξω όπως πρέπει και να βγαίνει σωστά. Δηλαδή θα είναι καθαρό. Θα είναι όπως θα μαγνητοσκοπείτε, έτσι θα σας το δίνω. Βίκη, εγώ έχω μια ερώτηση. Το στέλιο, άμα δεν κάθεται καλά, μπορείς να το βγάλεις εκτός? Μπορώ. Άμα θες Βίκη να τον βγάλω εκτός, βεβαίως. Λοιπόν, αυτό το επεισόδιο θα είναι σε στυλ έρευνας ή σε στυλ πειράματος. Απ' όλα. Θα είναι και έρευνα και πείραμα. Και διάφορες ιδέες. Δηλαδή, θα είναι ένα ποτ πουρί. Ντροπή, λέει ο Νίκος. Εγώ απορώ πως δεν έχει γράψει ο Άλκης ακόμα. Παναγιώτη μου, ναι, θα είναι uncut. Όχι, το Στελάρα, λέει, κρατήστε το. Έχει γράψει ο άντρας μου. Όχι, προς το παρόν και ο δικός μου. Αυτό με αγχώνει. Το δικό σου πρέπει να είναι μέσα. Μέσα είναι. Και είναι στον καναπέ.
Ναι. Στέλιο, είσαι εδώ. Λοιπόν, έρευνα παραφυσικού, Ματίνα μου, όπως έκανα σε όλες τις ομάδες που προϋπήρχα. Και σε όλες τις ομάδες που με έχουν φωνάξει να κάνω έρευνα. Και στο εξωτερικό και εδώ στην Ελλάδα. Δεν ζήσει πολύ μηχανή, άρα σου πεθάνε όπως και να έχει. Έγραψε ο Θέλιος στη θέση. Έγραψε κάτι πιο πάνω. Ελένη μου, είμαι στη Θεσσαλονίκη. Είμαι εδώ και μια εβδομάδα είμαι στη Θεσσαλονίκη. Απλά δεν ανακοίνωσε κάτι, Δεν γιατί ανακοίνωσα, είχε κάποια άλλα τρεχάματα. Είχα κάποια τρεχάματα, άλλα προσωπικά, που ανέβηκα πάνω και θα ξανανεύω. Θα ξανανεύω πάλι μπρος άνοιξη. Αλλά αυτά. Αν δεν φέρω τρίγο να μην γυρίσω. Ναι, Ματίνα μου, είναι κρίμα, εγώ έχω κάποια στιγμιότυπα από την Αμερική, μέσω από το κινητό μου και από το κινητό της Κάντης, τα οποία ό,τι μπορώ θα ανεβάζω κάποια στιγμή. Έχω ανεβάσει 2-3 εδώ, που μπορείτε να δείτε. 2-3 βιντεάκια από την Αμερική. Δεν έχω πολύ υλικό από εκεί, γιατί ό,τι υπήρχε στη Σκάντη στο κινητό και είναι πάρα πολύ ερασιτεχνικά. Αυτό. Αν βρω κι άλλα από την Κάντη, θα ανεβάσω από την Αμερική. Πέρασμα σκιών. Τι κάνεις, φιλάκια πολλά από Γερμανία. Από Ελλάδα, στη Γερμανία. Λοιπόν, επίσης, ακούγεται ο Άκης πολύ δυνατά στο... Ναι. Λοιπόν. Άκη, χαμήλωσε. Κινητός. Έχουμε και τον άντρα της Ραφαέλας, είναι μέσα και το παιδί. Όχι, το παιδί παρακολουθεί την εκπομπή. Λοιπόν, άρα έχουμε και λέμε, αν βρω και άλλα επεισόδια από Αμερική, μικρά αποσπάσματα που έχει τραβήξει κάτι, θα τα ανεβάσω εδώ. Όσον αφορά τις δικές μου έρευνες, όπως είπα, θα είναι uncut, με όλο το υλικό. Αν υπάρχουν κάποια λαθάκια, θα τα σβήσω, θα το φτιάξω όσο μπορώ στο μοντάζ. Αυτά. Και θα το βλέπετε raw, που λέμε. Πώς λέμε raw στα ελληνικά? Ατόφια, όπως είναι. Χωρίς μοντάζ, χωρίς τίποτα. Θα είναι uncut. Τέλος. Και εύχομαι να αρέσουνε. Μπράβο. Μπράβο, ρε παιδιά. Καλησπέρα σε όσους μπαίνουνε. Λοιπόν. Εγώ θα ξαναπάω Αμερική, Ματίνα μου. Τον Οκτώβριο είμαι ήδη καλεσμένη από την Κάντη να ξαναμιλήσω, γιατί πρέπει να παρουσιάσω και τα βιβλία μου. Και υπάρχει θέση για μένα στην Αμερική μέσα από την Κάντη. Λοιπόν, πάμε. Οδός Μαύρης Πέτρας. Η όλη μεταφυσική ιστορία ξεκίνησε από ένα διήγημα φαντασίας του Παντελή Γιαννουλάκη, με τίτλο «Πέρα από τα βάθη της νύχτας». Από στόμα σε στόμα, το μύθευμα μετατράπηκε σε μύθο, που μάλλον φαίνεται να είναι ο νεότερος όλων, αφού βγήκε μέσα από τις σελίδες ενός σχετικά σύγχρονου βιβλίου φαντασίας. Μια ιστορία που διάβασα για το όνομα της οδού είναι αυτή που περιγράφει πως το 1917, που κάηκε η πόλη, μια μαύρη πέτρα βρέθηκε στο βάθος ενός κρατήρα που άνοιξε με κρότο μεγάλο. Αυτό έχω δηλαδή ότι έπεσε ένας μετεωρίτης. Γι' αυτό και λέγεται οδός Μαύρης Πέτρας. Η ιστορία εξηγεί και τη δοξασία περί διαταραχής του μαγνητικού πεδίου της οδού και άρα την ύπαρξη της πύλης. Τότε ακόμα στη γειτονιά δεν υπήρχαν σπίτια και όταν φτιάχτηκαν και σχηματίστηκε το στενό, το ονόμασαν οδός Μαύρης Πέτρας, λόγω του συμβάντος, από το μετεωρίτη που έπεσε. Ο μύθος λέει ότι η συγκεκριμένη οδό είναι αδιέξοδο και ότι κάθε 15 μέρες, άλλοι λένε κάθε 3 μέρες, στις 12 το βράδυ, σε συγκεκριμένη φάση σελήνης και για 15 λεπτά ανοίγει μια πύλη και άμα την περάσεις, χωρίς να το καταλάβεις, την πάτησες. Αφού δεν ξέρεις ούτε που βρίσκεται,
πια ούτε κι αν μπορείς να βρεις έξοδο από την οδό, παραεγκλωβίζεσαι στα στενά της. Δηλαδή σε άλλο timeline, σε άλλο χρονοχώρο. Δηλαδή, σαν να ζεις παράλληλα, στην οδό Μαύρης Πέτρας, σε άλλη διάσταση. Λοιπόν, η Μαύρη Πέτρα, η οδός Μαύρης Πέτρας, δεν είναι απλά ένας τόπος διαδρομής, ένας τρόπος, παραμονής, είναι ένας τόπος διαδρομής και μεγάλης αλλαγής. Συνδέεται μεταφορικά, έτσι όπως το ένιωσα εγώ περνώντας από εκεί, συνδέεται όχι μεταφορικά, και μεταφορικά θα έλεγα, με τα σωματίδια και με τη μεταφορά, δηλαδή με τη μεταφορά σωμάτων, να σας το εξηγήσω. Είναι η τελευταία διαδρομή το από εδώ στο από εκεί και όχι να μπορέσεις να γυρίσεις πίσω. Εγκλωβίζεσαι εκεί. Όσοι είναι ευσυναίσθητοι νιώθουν... Εσύ τι ένιωσες το πήγες? Μια περίεργη ενέργεια. Αν και πολλοί λένε ότι δεν ισχύει από άτομα που μένουν χρόνια εκεί πέρα, αλλά έχει μια περίεργη ενέργεια ο χώρος, σαν κάτι να κρύβει. Αλλά μόνο βράδυ θα το ανακαλύψουμε. Θα ξαναπάμε πάλι αύριο. Βλέπω αύριο βράδυ στην οδό. Πάλι. Εμείς πήγαμε πιο πολύ μέρα, αλλά θα πάμε και βράδυ να το δούμε. Να τραβήξουμε και άλλα πλάνα. Και να μιλήσουμε κι άλλο. Να προσθέσουμε λίγο υλικό παραπάνω. Λοιπόν, άρα οι ευσυναίσθητοι νιώθουν αυτό που είπες. Εγώ ένιωσα μια απότομη αλλαγή στη θερμοκρασία, δηλαδή σε κάποια φάση που πέρναγες από εκεί πέρα, σε κάποια σημεία, κομβικά σημεία, μία έκανε ζέστη, μία έκανε κρύο, μία ζέστη, μία κρύο, μία, ξέρεις, βγάλε το μπουφάν, βάλε το μπουφάν, βγάλε το μπουφάν και δεν είναι οι εξάψεις της εμενόπαυσης. Ήταν στιγμιαίο αυτό που ένιωθα. Λοιπόν, νιώθεις ότι κάτι μπορεί να πέρασε φευγαλέα, μια σκιά, κάποια άλλη οντότητα, κάποια άλλη ύλη, από κάποια άλλη, πώς το λένε, κόλλησαν τα ελληνικά μου, περίμενε, από κάποιον άλλο χρονοχώρο, από κάποια άλλη διάσταση. Είναι σαν καθρέφτης, σαν να είσαι εδώ και και ο άλλος να είναι εκεί και να καθρεφτίζεστε, αλλά να μην μπορείς να δεις τι μπορεί να υπάρχει εκεί, αλλά αυτός που είναι από την άλλη πλευρά να βλέπει εσένα, ναι, αλλά μην μπορεί να περάσει. Έτσι το νιώθεις στο τοπίο. Ότι αυτοί μπορούν να σε δούνε, αλλά εσύ δεν μπορείς να τους δεις, αλλά κάποιος ευσυναίσθητος μπορεί να τους αισθανθεί. Λοιπόν, ο χώρος για μένα κινείται συνέχεια. Κινείται, αλλάζει, κινείται. Όσο στέκεσαι εκεί πέρα, νιώθεις τον χώρο να κινείται. Είναι απίστευτο συναίσθημα. Λοιπόν, είναι ένα κομβικό σημείο. Είναι ένα ενδιάμεσο σημείο. Έχει κάποιες ερωτήσεις? Προς το παρόν, όχι. Λοιπόν, τώρα πάμε και στα επόμενα. Η Ευαγγελία ρώτησε κάτι, της απάντησε και ο Παναγιώτης από κάτω και ο Στέλιος για το θέμα μερικής. Ναι, τι πράγμα? Τίποτα, αν θα πάτε μαζί με τον Νίκο και τον έφερε και ο Νίκος, αλλά πάτησαν τα παιδιά. Όχι. Και νομίζω πήγε η κόρη σου. Ποια κόρη? Ποια κόρη? Δεν έχω βάλει να βλέπω όλα τα μηνύματα. Περίμενε. Εδώ. Πού πήγα, περίμενε. Δεν μπορώ να δω όλα τα μηνύματα, θα τα δω μετά. Γεια σου κόρη μου, τι κάνεις? Ναι, κάπου πρέπει να πάω να βλέπω όλα τα μηνύματα, αλλά δεν πειράζει, τα βλέπω. Λοιπόν. Ωραία. Όχι, Ευαγγελία μου, όχι. Εγώ θα πάω Οκτώβριο όταν θα κάνουν το event, η Κάντι. Καλά περνάω στη Θεσσαλονίκη, παιδί μου. Ευαγγελία μου, εγώ θα πάω γιατί είμαι καλεσμένη να ξαναμιλήσω εκεί και να παρουσιάσω και το βιβλίο μου. Στο έξπο που θα κάνει η Κάντι. Λοιπόν.
Καλησπέρα, Λίτσα. Καλώς τη Λιτσούλα. Τι κάνεις, αγάπη μου? Λοιπόν, άρα, για να κλείσουμε την οδός Μαύρης Πέτρας, χάνεις λίγο τον ηρμό των σκέψεών σου εκεί πέρα, πηγαίνεις παντού δηλαδή η σκέψη σου, μπερδεύεσαι, δηλαδή παθαίνεις ένα σαρδάμ λιγάκι και στις αισθήσεις σου και στο πώς, τι μπορεί να υπάρχει εκεί. Είναι σαν, πώς να το εξηγήσω, είναι σαν να όλοι έχετε φάει ζελέ, έτσι. Όλοι. Ναι. Όλοι έχετε βάλει και το δάχτυλο μέσα στο ζελέ. Δεν υπάρχει παιδί που δεν το έχει κάνει, πιστεύω. Έτσι είναι η αίσθηση του χώρου εκεί γύρω σου, στη Μαύρη Πέτρα. Για να σας... Παναγιώτης ρωτάει, Κατερίνα, θες να μας πεις κάτι δυνατό που ένιωσες στο σημείο πολύ έντονα? Αυτό. Ένιωσα ότι σαν να μην μπορούσα... Αυτό που λέμε το ζελέ που νιώθεις, που βάζεις το δάχτυλό σου και είναι συμπαγές και περνάει το δάχτυλό σου όμως. Εκεί δεν περνάς. Δεν μπορείς να περάσεις. Νιώθεις ότι δεν υπάρχει... Δηλαδή υπάρχει... Σαν να σε καταπίνει η Ευαγγελία. Μπράβο. Δηλαδή νιώθεις ότι αν περάσεις από εκεί, αν μπορέσεις να διασπάσεις το φράγμα... Τι είπα τώρα? Περίμενε. Αν μπορέσεις να διασπάσεις το φράγμα της μετάβασης... Εντάξει. Στέλιο, έχω ζωγραφίσει σήμερα. Δεν είναι μαζί σου μόνο γι' αυτό. Γι' αυτό. Λοιπόν, αν μπορέσεις, τώρα πέταξε σοβαρό και αστείο, αν μπορέσεις και καταφέρεις να διασπάσεις το φράγμα της μετάβασης και να κάνεις αυτό, να κοιτάξεις και να γυρίσεις, δηλαδή δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Αυτό νιώθεις. Ότι θες να κάνεις αυτό, αλλά φοβάσαι ότι αν περάσεις το κεφάλι σου, θα μείνεις εκεί σαν το Philadelphia Experiment, σαν το πείραμα της Φιλαδέλφειας. Αυτό το αίσθημα. Ότι θα μείνεις ο μισός μέσα εκεί και όλος μόνος απ' έξω. Αλλά νιώθεις ότι σε απορροφάει προς τα εκεί. Αυτό είναι και η Ευαγγελία. Μπράβο ρε Ευαγγελία, σωστά. Πάρα πολύ σωστά. Λοιπόν. Καμιά ερωτησούλα. Καμιά ερωτησούλα, πριν ξεκινήσουμε, γιατί... Και το άλλο είναι λίγο μεγάλο. Λοιπόν, θα πάω στην Νυμφόπετρα που πήγα. Λοιπόν, το πάρκο της Νυμφόπετρας, σπίτια που κατοικούνται, ισχύει. Μπράβο, Quicksand. Η οδός Μαύρης Πέτρας, στη Θεσσαλονίκη. Έχει πέσει, όπως είπα και στην αρχή που διάβασα, έχει πέσει μετεωρίτης εκεί πέρα. Υπάρχει μία σειρά, θα ανάψω ένα οίκος, υπάρχει μία σειρά στο Prime Amazon, την οποία την έβλεπα πρόπερση, η οποία σειρά αυτή δείχνει ότι είναι σε μία φάρμα με άλογα, καμποίδες κτλ. Και έχει πέσει ένας μετεωρίτης. Και έχει δημιουργηθεί μία δίνη, μία μαύρη τρύπα. Και όσοι περνάγαν από εκεί, πέφτανε κατά λάθος αυτή τη μαύρη πέτρα, χανόντουσαν και ξαναγυρνάγανε μετά από χρόνια. Δηλαδή αυτό το πράγμα νιώθω, ότι μπορείς να πας και άμα είσαι τυχερός, μπορείς να ξαναγυρίσεις. Μία σπάνιο, αλλά μπορείς. Εγώ θεωρώ για μένα ότι παραμένεις εγκλωβισμένος σε αυτή τη διάσταση ανάμεσα. Είναι σαν να βλέπω εμένα εδώ, όπως κάθομαι και σας μιλάω, και εμένα μέσα στην οθόνη. Αυτή είναι η οδός Μαύρης Πέτρας. Λοιπόν, πάμε. Εδώ λέει η Έρη, Θεσσαλονίκη, λέει μου είσαι, ναι, το ξέρω λέει αυτό το σημείο, είναι πολύ βαρύ, είναι πολύ παράξενο. Το πέρασα χωρίς να ξέρω, ένιωσα έντονη ναυτία και φύγαμε αμέσως για να συνέλθω. Μετά έμαθε λέει για το μέρος. Μπράβο, Έρη μου. Και Ευαγγελία μου, ναι, είναι σαν το upside, είπες τη μαγική λέξη, είναι σαν το upside down στο Netflix, στο Stranger Things. Λοιπόν, Έρη μου, έτσι θα σου πω γιατί. Είναι πολύ έντονο το μαγνητικό του πεδίο εκεί πέρα. Πάρα πολύ έντονο. Ναι, Νικόλα μου, ναι. Ευαγγελία, έτσι ακριβώς. Αυτό ακριβώς, παιδιά μου. Αυτό ακριβώς. Λοιπόν, πάμε. Νυμφόπετρα που μου άρεσε πάρα πολύ.
Έχω τραβήξει το πιο ωραίο ηλιοβασίλεμα και εσύ, κυρία μου, γιατί η κυρία από εδώ είναι professional φωτογράφος και τράβηξε ωραία με την Nikon κάμερά της, τράβηξε και την έρευνα, τράβηξε και τα ηλιοβασιλέματα, τράβηξε όλα τα πάντα. Λοιπόν, μόνο τη φωνή μου πρέπει να φτιάξω λίγο, γιατί ακούγεται πολύ χαμηλή. Ναι, γιατί δεν έχω μικρόφωνο. Δεν έχουμε μικρόφωνο, θα το φτιάξω εγώ στο μοντάζ αυτό. Λοιπόν, το πάρκο της Νυμφόπετρας βρίσκεται στα βόρεια της λίμνης Βόλβης και προσφέρεται για αναψυχή, καθώς υποδέχεται χιλιάδες επισκέπτες όλο το χρόνο. Αποτελεί ένα ιδιόμορφο γεωλογικό σχηματισμό που έχει ανακηρυχθεί μνημείο της φύσης. Η επιστημονική εξήγηση για τους όρθιους ασβεστολιθικούς βράχους που βρίσκεται στις Νυμφόπετρες καταγράφει την έντονη γεωλογική δραστηριότητα της περιοχής κατά τη διάρκεια της γεωλογικής της εξέλιξης. Το πέτρωμα που συγκροτεί στους ιδιόμορφους βράχους ονομάζεται τραβερτίνη και ανήκει στην ιζηματογενή πετρώματα που σχηματίζονται από απόθεση και καταβήθηση υλικών που βρίσκονται σε αιώρηση ή διάλυση μέσα σε ένα ρευστό μέσο, νερό ή αέρα και τη μετέπειτα σχέση των υλικών που αποτέθηκαν μεταξύ τους. Λοιπόν, θέλω να μου πεις εσύ, κυρία μου, μιας και είσαι εδώ, τι ένιωσες όταν πήγες από το μέρος εσύ, σαν Ραφαέλα. Πολύ ωραία γαλήνη. Εμένα δεν με επηρέασε καθόλου. Ένιωθα μόνο γαλήνη. Μια προστασία είχα γύρω μου. Με προστάτευαν. Είχα προστασία γύρω μου. Και τι άλλο, γιατί είχες και κάποια φαινόμενα. Ένιωσες κάτι να σε κουπάει στο κεφάλι. Ναι, σε κάποια φάση εκεί που σε τραβούσα βίντεο, κάτι σαν να με έκανε ένα κλικ, κάτι σαν να με ακούμπησε. Αλλά ένιωθα ότι έχω γύρω μου κάποιες που με προστατεύουν εκείνη την ώρα. Ναι. Λοιπόν, καλησπέρα. Καλησπέρα, Σοφία μου. Λοιπόν, εγώ όταν πήγα στη Νυμφόπετρα που πήγα με τα παιδιά, με το που μπήκα μέσα και πάρχισα και περπατάω, ένιωθα νερό, σαν να μπαίνω μέσα στη θάλασσα και να προσπαθώ να διαπεράσω το νερό και να μην μπορώ. Ένιωσα αυτή την αίσθηση. Συμπαγές νερό. Σαν να περνάγα μέσα από τη θάλασσα, σαν να περνάς από το ποτάμι έτσι. Όσο έκανα την έρευνα, εξωθόλωνε η κάμερα, σε κάποιες φάσεις που μίλαγα, είχα βάλει και το Ghost Tube. Η ιστορία λέει για αυτό το μέρος, ότι ήταν μια νύφη και ένας γαμπρός που ερχόντουσαν, παντρευτήκανε και όπως περνάγανε από το ένα χωριό να πάνε στο άλλο, η νύφη είχε πάρει όλα τα πρικιά της και είχε ξεχάσει το αδράκτη. Και έστειλε μήνυμα στη μάνα της, αφού είχε ξεσηκώσει, λέει, όλο το σπίτι, έστειλε μήνυμα στη μάνα της να της φέρουν και το αδράκτη. Όπως πήγαινε η Μπομπή στο δρόμο για να πάει από το ένα χωριό στο άλλο. Και η μάνα της εκνευρίστηκε, λέει, τόσο πολύ, γιατί της είχε αδειάσει, λέει, το σπίτι, που καταράστηκε να γίνουν πέτρες. Και ο γαμπρός και η νύφη και οι συγγενείς και όσοι περνάγανε εκείνη την ώρα να πάνε από το ένα χωριό στο άλλο. Άλλη ιστορία λέει ότι ήταν μια ομάδα κυνηγών. Ομάδα κυνηγών, μπράβο. Και ήταν κάτι νύμφες και αυτοί τους είδανε οι κυνηγοί και πειράξανε τις νύμφες και τους μετατρέψανε οι νύμφες σε στήλες άλατος, έτσι όπως ακριβώς φαίνονται. Βέβαια, όταν τις βλέπεις αυτές τις πέτρες, είναι πάρα πολύ ψηλές για ανθρώπινες. Θα μου πεις τώρα, μίλησα και για το επιστημονικό, ότι με το χρόνο ασβεστοποιούνται, μεγαλώνουνε. Άμα τις δεις, τις πέτρες όπως είδα εγώ, ήταν, λες και δύο άνθρωποι, σε κάποιες πέτρες ήταν δύο άνθρωποι να κρατάγαν τα χέρια και να βάζαν τα κούτελά τους μαζί, να υπήρχε μια θλίψη. Ένιωθες τη θλίψη. Εγώ τι θεώρησα, και θα το δείτε και στο βίντεο, ότι δεν νομίζω ότι ήταν, αν και θεωρώ ότι ήταν όντα εκεί πέρα, που δεν
υπήρχαν όντα, τα ένιωθες ότι υπήρχαν όντα που δεν ήταν ανθρώπινα, που ήταν όντα της φύσης. Και το άλλο που ένιωσα επίσης, ότι πρέπει αυτός ο χώρος να ήταν κάποιο ιερό της θεάς Άρτεμις. Και αυτό μόνο εγώ ένιωσα την προστασία. Ναι. Τη θεά Άρτεμις. Τη θεά Άρτεμις. Ένιωσα τη θεά Άρτεμις εκεί πέρα και ένιωσα ότι κάτι πρέπει να έχει γίνει με τις ιέριές της. Σαν να ήταν τόπος ιερός προσκύνησης κτλ. Ή κάποιο ιερό της Άρτεμις και τιμωρηθήκανε οι ιερίες από την Άρτεμη, από τη θεά Άρτεμη. Μπράβο, elements, Παναγιώτη μου, πολύ σωστά. Καλησπέρα σε όσους μπαίνουν. Ήταν απίστευτο. Ήταν απίστευτο συναίσθημα. Γαλήνη, όπως λέει και η Ραφαέλα, ήρεμο. Λοιπόν, και θα το δείτε και στο βίντεο. Πάμε στα μεγάλα τώρα. Πάμε στην οδό Βασιλής, στο σπίτι Βασιλής Όλγας, το οποίο εγώ δεν μπόρεσα να μπω μέσα. Δεν μπορείς να μπεις μέσα εκεί. Ναι. Και θα σας πω, θα σας διαβάσω λίγο το τι ένιωσα εγώ απ' έξω. Έτσι. Λοιπόν, πάμε λίγο στο σπίτι και την ιστορία του κτηρίου. Η ιστορία του κτηρίου ξεκινά το 1919, όταν χτίστηκε. Τα προβλήματα με το εν λόγω σπίτι ξεκίνησαν από την πρώτη στιγμή, αφού ο δεύτερος όροφος του σπιτιού κατέρευσε 2 φορές το 1919 πριν ολοκληρωθεί το χτίσιμο και οι μελέτες έδειξαν ότι ήταν κομμένο το μπετόν. Σαν σύμπτωση θα έλεγε κανείς σήμερα, ο δεύτερος όροφος είναι γκρεμισμένος ακριβώς στα ίδια σημεία που γκρεμιζόντουσαν και τότε. Αναφορές λένε ότι το κτίσμα επί της Βασιλής Όλγας ήταν αρχικά ένα καζίνο, το οποίο επισκεπτόντουσαν πολλοί Εβραίοι. Έπειτα όμως από κάποια χρόνια, την εποχή της κατοχής, φημίζεται πως έγινε κέντρο βασανιστήριων για πολλούς Εβραίους, με αποτέλεσμα το σπίτι να έχει θεωρηθεί από πολλούς μέρος με αρνητική ενέργεια. Το σπίτι αυτό το συνοδεύει μια μεγάλη παλιά κατάρα και όπως προσπαθεί να τον γκρεμίσει, κινδυνεύει να πεθάνει. Ερχόμενη στη δεκαετία του 80, η ιστορία θέλει 2 εργολάβους να αναλαμβάνουν την κατεδάφιση του. Όμως την ημέρα που υπέγραψαν τα συμβόλαια για το ξεκίνημα της εργολαβίας, ο ένας πέθανε από την καρδιά του και άλλος σκοτώθηκε σε τροχαίο ταξιδεύοντας για Αθήνα, κάνοντας πολλούς να πιστέψουν πως το σπίτι είναι στοιχειωμένο από όσους χάθηκαν σε αυτό, βρίσκοντας τραγικό θάνατο. Πνεύματα νεκρών που βρίσκονται εγκλωβισμένα στη διάστασή μας, προσπαθώντας να αποκαταστήσουν το άδικο τρόπο που πέθαναν. Μια άλλη ιστορία θέλει μια οικογένεια τσιγκάνων να έχει νοικιάσει το πρώτο όροφο ως κατάλημα για να μείνει κάποιες μέρες. Το ίδιο βράδυ όμως έφυγαν χωρίς να πούν τίποτα σε κανέναν. Υπόθηκε πως ακούγανε τρομερούς θορύβους και ουρλιαχτά να έρχονται από τα δωμάτια και το αξερεύνητο υπόγειο. Μυστηριώδης παραμένει η ιστορία ενός φωτογράφου Θεσσαλονικιού, ο οποίος πήγε να φωτογραφίσει το οίκημα. Δεν μπόρεσε όμως, διότι ένιωσε Ένιωσε σύρματα να πιέζουν το στομάχι του και η φωτογραφική του μηχανή έπεσε και έσπασε. Τότε αποφάσισε να ηχογραφήσει ήχους με ένα μαγνητοφωνάκι που πάντα είχε μαζί του. Όταν έβαλε να ακούσει την κασέτα ανάμεσα στη βοή από τα αμάξια της Βασιλής Όλγας, υπήρχε ένα κενό 7 δευτερολέπτων. Ξανά έβαλε την κασέτα να ακούσει πιο προσεκτικά και άκουσε κάτι σαν βαριά βήματα, να σέρνονται και να πλησιάζουν, αλλά και κάτι ψιθύρους που δεν καταλάβαινε τι έλεγαν. Κατά καιρούς ακόμα είχε υποθεί πως τα βράδια ακούγονται περίεργοι θόρυβοι, κραυγές που στοιχιώνουν τη σκέψη των γύρω κατοίκων. Κρίσταλα που σπάνε, καθώς και φώτα που αναβασβήνουν μόνα τους, ρίχνοντας περισσότερο σκοτάδι σε όλη την υπόθεση. Ίσως όλα αυτά να είναι μυθεύματα των κατοίκων της περιοχής και άλλων που θέλουν να τροφοδοτήσουν με φόβο και μυστήριο τη φαντασία ατόμων που δεν αφήνουν τέτοια περιστατικά απαρατήρητα. Ίσως πάλι να είναι εν μέρει αλήθεια. Η αλήθεια είναι μια υπόθεση προσωπική και ο καθένας έχει τη δική του. Αν με εμένα, πηγαίνοντας έξω από το σπίτι, ένιωσα ότι το σπίτι είναι καταραμένο. Πώς είναι το σανατόριο στην Πάρνηθα, που το φτιάχνανε και γκρεμιζόντανε, έπιανε φωτιά, ξαναγκρεμιζόντανε, ξανά έτσι ακριβώς είναι και
το σπίτι στη Βασίλης Όλγας. Όπως Είναι... το Γιοφύρι της Άρτας. Όπως το Γιοφύρι της Άρτας, μπράβο. Το είπε η Ευαγγελία πριν λίγο. Α, το είπε. Ναι. Ωραία. Είναι ακριβώς σαν το Γιοφύρι της Άρτας. Ο Λιμερής το χτίζαν, λέει, και το βράδυ γκρεμιζόταν. Έτσι ακριβώς είναι και το... Υποτίθεται τότε, λέει, που ήταν καζίνο και πήγαιναν οι Εβραίοι και αυτά, είχαν βγει μέσα οι Γερμανοί στις αρχές και είχαν σκοτώσει κόσμο. Οπότε όταν ξεκίνησε να ξαναφτιάχνεται, δεν. Και φαντάσου τώρα να είναι καζίνο, να είναι οι άνθρωποι εκεί πέρα που λέμε τώρα, να παίζουν, να κάνουν τα διάφορά τους που κάνουν εκείνη την εποχή, να μπαίνουν οι Γερμανοί να εκτελούν επί τόπου. Πόσες εκλογισμένες ψυχές παραμένουν εκεί πέρα. Λένε περισσότερο ότι ακόμα και έξω που περνάνε νύχτα και στέκονται έξω από το κτίριο και κάνουν, ακούνε φωνές, ακούνε συρσήματα, έχουν ακούσει μουσικές από μέσα, αλλά μουσικές παλιάς εποχής. Γιατί? Βάλς και τέτοια που παίζανε τότε. Γιατί εκείνη την εποχή μπορεί όντως που λένε ότι ήταν καζίνο, όντως ήταν καζίνο, έτσι, να είχαν και τις δεξιώσεις και τη μουσική και να πηγαίναν, να παίζανε χαρτοπέζανε, να παίζανε ρουλέτα, να παίζανε διάφορα παιχνίδια. Ναι, γιατί το καζίνο δεν ήταν όπως είναι τώρα. Όχι. Και να βρήκαν αυτό τον ξαφνικό θάνατο. Επιστρέφω, παιδιά. Ροχαλίζει ο Άλκης. Συγγνώμη. Ροχαλίζει. Κοιμάται ο άντρας της. Έπεσε για ύπνο. Συγγνώμη για τη διακοπή. Το έχουμε πει ότι όποιος σε ακούει δεν γνωρίζει. Το ξέρω. Παιδιά, το λέει ο Άλκης, ο Κακομοίρης, όταν μιλάω, πέφτει για ύπνο. Ματίνα μου, θα προσπαθήσω να δω αν μπορέσω να πω. Να πω. Γιατί και στο Γιατί Κουλέ δεν μπορείς να κάνεις έρευνα και μέσα στη Βασιλής Όλγας δεν μπορείς. Αν μπορέσω να το καταφέρω, θα ήθελα πάρα πολύ να μπω μέσα σε αυτό το κτίριο, γιατί θεωρώ ότι το κτίριο της Βασιλής Όλγας έχει πολλά να δώσει. Έχει να δώσει από διάφορες εποχές. Έχει να δώσει πολλά μηνύματα. Θεωρώ ότι είναι χιλιάδες ψυχές εγκλωβισμένες εκεί μέσα. Όχι μία, δύο, τρεις. Χιλιάδες βασανισμένες ψυχές οι οποίες χαθήκανε άδικα, εκτελεστήκανε επί τόπου. Αυτό είναι από τα θεμέλια του καταραμένο. Έχει χυθεί τόσο πολύ αίμα μέσα στα θεμέλια του που δεν ξεπλένεται αυτό το αίμα. Δεν ξεπλένεται. Πού ζωγραφιά μου στο Γιατί Κουλέ? Τη Βασιλή της Όλγας πρέπει να εννοεί. Ναι, δεν θα μπορέσω. Εγώ θέλω να κάνω έρευνα. Γιατί έχει να δώσει πολλά. Είναι απίστευτο κομβικό σημείο. Είναι δηλαδή, πώς να το εξηγήσω, πρώτον έχει intelligent residual, που σημαίνει, το έχω εξηγήσει και σε άλλη εκπομπή αυτό. Intelligent residuals δεν είναι ενεργειακά αποτυπώματα, αλλά τα ενεργειακά αποτυπώματα που λαμβάνουμε σε ένα χώρο να πηγαίνουμε και γίνονται διάφορα, είναι τα αποτυπώματα που έχουν αφήσει οι άνθρωποι που έχουν περάσει από ένα σημείο. Όπως και εδώ είμαι εγώ εδώ, μετά από χρόνια, αν φύγουν τα παιδιά από αυτό το σπίτι, εδώ θα κάνει ηχό και η δικιά μου η φωνή. Αυτό είναι το ενεργειακό μου υποτύπωμα. Το οποίο θεωρώ ότι στη Βασιλής Όλγας δεν είναι απλά ενεργειακά αποτυπώματα. Δεν υπάρχουν μόνο ενεργειακά αποτυπώματα. Υπάρχουν επίσης και intelligent beings, είναι εγκλωβισμένες ψυχές με... βοήθησε με λίγο με το intelligent. Με ευφυΐα. Ευφυείς οντότητες. Αυτό εννοώ. Ευφυείς οντότητες. Οι ευφυείς οντότητες είναι οι ανθρώπινες ψυχές που έχουν εγκλωβιστεί σε ένα χώρο και μπορούν να επικοινωνήσουν. Τι είπε αυτός?
αρχικά τον είπαν για τις συχνότητες. Στην πρώτη το βίντεο λέει, που έκανε για τις συχνότητες, η Δεβίκη, και απαντάει ο Στέλιος, έτοιμο το έχω, αλλά ανέβηκε Θεσσαλονίκη. Τι να κάνω, να κάτσεις να μαλώσεις? Όχι, ο άντρας Ραφαέλας δεν είναι αδερφός του Στέλιου, αλλά είμαστε σαν οικογένεια. Σαν οικογένεια είμαστε. Αν καταφέρω να μπω... θα είναι τέλειο. Θα είναι τέλειο. Θα είναι ο πρώτος άνθρωπος που θα έχει μπει μέσα. Δηλαδή, είναι απίστευτο. Δηλαδή, η Βασιλής Όλγας, θεωρώ, παρόλο που είναι εκεί πάνω σε λεωφόρο, Ναι. είναι λεωφόρος ψυχών. Όντως, είναι λεωφόρος ψυχών. Είναι ενεργειακή λεωφόρος του παρελθόντος και των ψυχών που περνάνε. Είναι πέρασμα. Περνάνε συνέχεια, καθημερινά. Όλοι αφήνουμε ενεργειακά, μαράκι μου, όλοι αφήνουμε τα ενεργειακά μας αποτυπώματα. Και θεωρώ ότι αν μπούμε εκεί μέσα, οι μνήμες θα είναι σαν παλιό σινεμά. Έτσι θα φαίνονται. Ναι, αλλά λένε ότι κρύβει και κάτι σκοτεινό όμως μέσα. Ναι, αυτό το σκοτεινό θέλω να δω κι εγώ. Ναι. Αυτό το σκοτεινό θέλω να δω. Όχι, άμα καταφέρει να γίνει αυτό, μόνο επειδή στον εξήγητο είχαν πει τότε με το Χαρταβέλα και είχαν κάνει ένα ρεπορτάζ για το χώρο. Δεν έχει κανένας άλλος. Αυτό που θέλω εγώ να δω είναι αυτό το σκοτεινό που κρύβεται μέσα από τα θεμέλια. Δεν πρέπει να είναι απλά κατάρα. Όχι, είναι και κάτι άλλο. Κάτι άλλο που στοιχειώνει το μέρος. Εκτός από το... Εγώ όπως το βλέπω εγώ το Βασιλισσό, όπως το είδα εγώ απ' έξω, θεωρώ ότι εκτός από το αίμα των ανθρώπων που χύθηκε εκεί μέσα, που εκτελεστήκανε, που σκοτωθήκανε, που τους σκοτώσανε, που πέθαναν, που έγινε ό,τι έγινε, θεωρώ ότι έχει θυσιαστεί άνθρωπος στα θεμέλια του χώρου. Δεν ξέρω, θα ψάξουμε περισσότερες πληροφορίες. Αυτό νιώθω εγώ. Ότι πρέπει να έχει θυσιαστεί για να χτιστούν τα θεμέλια. Όπως έγινε στο Γιώφρι της Άρτας. Ναι. Αυτό ακριβώς. Τότε ήταν πολύ, να το πω με τη δικιά μας έκφραση, της μόδας. Μπράβο, σωστά. Αν κάποιος έρθει στο σπίτι της Ραφαέλας, θα νιώσει τη δικιά μου ενέργεια εδώ. Λοιπόν. Νίκος Ανδρέου, Βίλα Σάλεμ λέγανε το σπίτι της Βασιλής της Όλγας, γιατί το δεν το ξέρω. Βίλα Σάλεμ. Αλήθεια. Κοίτα, ξέρω ότι μετά τη Βασιλή της Όλγας υπάρχουν και άλλα σπίτια, αλλά δεν ξέρω πώς ονομαζόταν τότε. Βίλα Σάλεμ. Όπα. Γιατί όμως, θες να μας πεις λίγο? Θα ήθελα να το ακούσω αυτό. Πήγε και χτύπησε το τηλέφωνο της κοπέλας. Και τώρα είμαι μόνο. Ναι, για πες μου γιατί λεγόταν Βίλα Σάλεμ. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Αυτό δεν το ήξερα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Θα σε αφήσω να μου το γράψεις όσο προχωράω για το γιατί κουλέ. Τι σας πω, πότε ακούω γιατί κουλέ, ξέρεις, μου έρχονται στο μυαλό οι ρεμπέτες, γιατί κουλέ. Από εκεί πρέπει να βγήκαν όλα αυτά τα τραγούδια, ο πόνος. Είναι πολύ έτσι. Λοιπόν, μπράβο, αυτό, Νικόλα, αυτό μου βγάλε εμένα, ναι. Αυτό μου έβγαλε. Εμένα, παιδιά, μου έβγαλε ένα... αν με ρωτήσεις από όλα τα μέρη που έχω πάει, που έχουμε πάει τώρα που είμαστε στη Θεσσαλονίκη με τα παιδιά, εκτός από το Μαύρης Πέτρας που ήταν άλλο είδους ενέργεια, άλλο είδους συναίσθημα, θεωρώ ότι το Βασιλής Όλγας φτάνει στο επίπεδο της έπαυλης του Εδιμβούργου στην Αμερική. Για μένα, ναι. Γι' αυτό θέλω να το ερευνήσω. Κάθε δωμάτιο θα έχει κάτι να λέει. Θα έχει μια ιστορία. Δηλαδή, τόσο πολύ το συναίσθημα μου βγάλε το Βασίλης Όλγας. Ότι κάθε κομμάτι του, κάθε τείχος,
κάθε λεπτομέρεια μέσα σε αυτό το σπίτι θα έχει κάτι να δώσει. Οκ. Εβραίου ιδιοκτήτη. Σοφία μου, ναι, δηλαδή είναι πολύ αυτό. Είναι τέτοια ανατριχύλα σου δίνει αυτός ο χώρος. Τέτοια ανατριχύλα. Θα το ψάξω, παιδιά, θα το ψάξω. Η Βίλα Σέιλεμ, για να την έχουν βγάλει Βίλα Σέιλεμ, πρέπει να έχει ένα connection με το Σέιλεμ της Μασαχουσέτης, για κάποιο λόγο. Δεν θα το βγάλεις Βίλα Σέιλεμ χωρίς λόγο. Αλλά μου βγάλε αυτό το συναίσθημα. Το συναίσθημα της έπαυλης του Ενδιβούργου. Αυτό μου βγάλε. Τόσο δυνατό. Και λέγα, ήθελα να πω να κάνω έρευνα και δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Κοίτα, Πιερίνα μου, για να μπορέσεις να περάσεις κάποιες ψυχές, να φύγουνε, θέλει πολλή δουλειά. Εγώ μπορώ να το κάνω. Το έχω κάνει στην Αμερική. Είναι πολλή δουλειά. Σου τραβάει πολλή ενέργεια και θα σου εξηγήσω γιατί. Γιατί ο ενδιάμεσος, σαν και εμένα, ναι, και σαν ανθρώπους που υπάρχουν εκεί έξω, που λεγόμαστε ενδιάμεσοι, γινόμαστε το κλειδί, το διαμεσικό κλειδί, αν υπάρχει αυτή η λέξη. Γινόμαστε η άγκυρα. Δηλαδή, για να περάσει η ψυχή, για να πάει εκεί που είναι να πάει, περνάει μέσα από τον ενδιάμεσο. Και αυτό είναι πολύ ψυχοφθόρο. Φαντάσου τώρα, ψυχή να περνάει μέσα από το σώμα, που ήδη υπάρχει μια ψυχή, για να περάσει εκεί να πάει, που πρέπει να πάει. Είναι ψυχοφθόρο, δεν το κάνω, το έχω κάνει 4-5 φορές στη ζωή μου. Είναι πάρα πολύ ψυχοφθόρο. Σε εξαντλεί για μέρες. Όταν σου λέω για μέρες. Και αν δεν είσαι και προσεκτικός, μπορεί αυτή η ψυχή να εγκλωβιστεί μέσα στο δικό σου σώμα ή ένα κομμάτι της. Σαν μπράβο, είπες τη μαγική λέξη. Διαμεσολαβητής. Διαμέσου. Διαμέσου. Ναι. Επειδή όταν ήμουν πιτσιρίκα, 28 χρονών, ήμουνα στα ντουζένια μου και ήταν σε ένα φιλικό σπίτι, ένα στοίχημα, και η δικιά σου. Το περάσω εγώ, δεν υπάρχει πρόβλημα. Και δεν έκανα τα σωστά που έπρεπε να κάνω. Και όταν γύρισα σπίτι, ενώ πέρασε η ψυχή, υποτίθεται, δεν πέρασε όμως, ένιωθα ότι στο σώμα μου κατοικούσαν 2 ψυχές, η δικιά μου και αυτού του ανθρώπου. Και επειδή δεν ήθελα να περάσει, γραπώθηκε. Ένιωθα ότι δεν κατοικούσα μέσα στο σώμα μου. Ένιωθα ένα κενό. Το μυαλό μου υπήρχε, η ψυχή μου δεν υπήρχε. Ήταν το πιο άσχημο συναίσθημα που έχω νιώσει στη ζωή μου ποτέ. Ένιωσα άδεια. Δεν μπορώ να το περιγράψω αυτό το συναίσθημα. Καλησπέρα σε όσους μπαίνουνε. Καλησπέρα παιδιά μου, καλησπέρα σε όσους μπαίνουνε. Κενό, παιδιά, κενό. Δηλαδή, ένιωθα ότι δεν χώραγε η δικιά μου ψυχή, δηλαδή έφευγε. Έφευγε η δική μου ψυχή και προσπαθούσε να εισχωρήσει αυτή, να μείνει εκεί. Να κατοικήσει, γιατί της άρεσε. Σου λέει, κάτσε, βρήκαμε ένα σώμα, βρήκαμε ένα δοχείο. Wow, θα ξαναζήσω πάλι. Θα ξαναζήσω. Φανταστείτε τώρα, το μυαλό μου να λειτουργεί σαν Κατερίνα και η ψυχή μου να μην είναι εκεί. Και να υπάρχει ψυχή του ανθρώπου που πέρασε, προσπάθησα εγώ να περάσω απέναντι. Και ήταν άντρας. Και δεν ήθελε να φύγει. Το ξεφορτώθηκα. Έχω τους δικούς μου
τρόπους που με πήρε 3 μέρες, Ρία. 3 μέρες για να ξεφορτωθώ. Αυτή την ψυχή να φύγει. 3 μέρες. Οκ. Μπράβο. Έχουμε εμείς την ύλη. Ακριβώς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Όντως, έχει γιορτούλα η Δανάη σήμερα. Χρόνια παλό, Δαναΐτα μου. Ναι. Μπορεί να γίνει και άθελά μας. Να προσπαθήσουμε να περάσουμε μια ψυχή απέναντι. Πιερίνα μου, το ξεπέρασα, σου λέω, πήρε 3 μέρες για να μπορέσω να μιλήσω με την ψυχή αυτή. Επικοινωνούσα με την ψυχή και της έλεγα ότι πρέπει να φύγεις, πρέπει να πας εκεί, πρέπει αυτό, δηλαδή μιλούσα για 3 μέρες ότι δεν θα αντέξει η δικιά σου ψυχή μέσα σε αυτό το σώμα. Θα διαλύσεις και το σώμα. Γιατί θα καταχραστείς το σώμα. Γιατί επειδή η ψυχή αυτή είχε χρόνια να ζήσει, κανονικά, θα καταχραστείς το σώμα. Αφήνει κάποια υπολείμματα, αλλά ο ίδιος σου εαυτός τα υπουλώνει. Το ίδιο σου το είναι, η ίδια σου η ψυχή. Τα υπουλώνει αυτά τα γρατσονίσματα. Έχουν μείνει γρατσονίσματα, μην νομίζεις. Θα το ξανακάνεις, λέει η Μαρία. Αν θα το ξανάκανα, μόνο σε πολύ έκτακτη ανάγκη. Τώρα έχω μάθει, Μαρία μου, τώρα έχω μάθει πώς να περάσω μια ψυχή απέναντι. Αλλά θα το ξανάκανα σε πολύ έκτακτη ανάγκη. Μπράβο, Ευαγγελία μου, ακριβώς αυτό. Ακριβώς αυτό. Και χάνεις και πολύ ενέργεια. Ραλού μου, γλυκιά μου Ραλού. Λοιπόν, καλώς τη Ραλού. Πάμε στο γεντικουλέ. Έτσι, πάμε λίγο στο γεντικουλέ, να διαβάσουμε για το γεντικουλέ. Ο Νικόλας λέει, καλό θα ήταν να μην δοκιμάζονται πράγματα, λέει, χωρίς την κατάλληλη καθοδήγηση. Εμπειρικά Μπράβο. Το λέω. Έτσι είναι. Έχεις δίκιο. Αν δεν υπάρχει κατάλληλη καθοδήγηση, δεν δοκιμάζουμε τίποτα. Γιατί το λες, ρε Παναγιώτη, αυτό? Εμένα λέει από την άλλη, λέω ότι ο διάολος δεν μπαίνει μέσα. Νομίζω ο διάολος μόνο στις γυναίκες δεν μπαίνει μέσα, γιατί μας φοβάται. Λοιπόν, το φρούριο του επταπύργιου, γνωστού και με την οθωμανική ονομασία γεντικουλέ, βρίσκεται στο βορειοανατολικό άκρο των τυχών της Θεσσαλονίκης εντός της Ακρόπολης. Αποτελείται από 2 ενότητες. Το βυζαντινό φρούριο, το οποίο συνθέτουν 10 πύργοι, με το μεταξύ τους μεσοπυργία διαστήματα και το περίδρομο, καθώς και τα νεότερα κτίσματα των φυλακών που έχουν κτιστεί εντός και εκτός του φρουρίου. Τα κάστρα και τα τείχη της Θεσσαλονίκης είναι δημιουργήματα προγενέστερων εποχών, καθώς ήταν απαραίτητα για την οχύρωση της πόλης και η δημιουργία τους υπολογίζεται κατά την ίδρυσή της. Τα κάστρα πήραν την οριστική τους μορφή κατά την εποχή του Μεγάλου Θεοδοσίου, στο τέλος του 4ου μετά Χριστού αιώνα. Στη σημερινή μορφή είναι έργο της παλαιολογενίας εποχής, 14ος αιώνας. Το επτάπυργο, όπως και η υπόλοιπη Θεσσαλονίκη, έπεσε στα χέρια των Τούρκων το 1430. Η μοναδική προσθήκη των Τούρκων στο κάστρο είναι ο πύργος της κεντρικής εισόδου. Στη δεκαετία του 1890 το φρούριο μετατράπηκε σε φυλακή. Σε αυτή τη μετατροπή καταδαφίστηκαν τα υπάρχοντα κτίρια στο εσωτερικό, από τα οποία κανένα ίχνος δεν σώζεται σήμερα. Οι αλλαγές στις οχυρώσεις δεν ήταν σημαντικές, αν και ο πρωταρχικός τους ρόλος αντιστράφηκε. Από την προστασία των κατοίκων από την εξωτερική απειλή, τώρα υπηρετούσε για την απομόνωση κρατουμένων από τον έξω κόσμο. Νέα κτίρια χτίστηκαν κατά μήκος των 2 πλευρών των τυχών, ώστε να βελτιωθεί η λειτουργικότητα του νέου σοφρονιστικού κέντρου. Η εσωτερική αυλή ήταν χωρισμένη από φράχτες σε 5 ξεχωριστές μονάδες και στο κέντρο του στεγάστηκε το κεντρικό παρατηρητήριο. Η φυλακή διέθετε εκκλησάκι και άλλα παραρτήματα, ενώ το που βρισκόταν στο βορειοανατολικό πύργο καταστράφηκε κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου.
Τα εξωτερικά κτίρια στη νότια πλευρά του κάστρου στεγαζόταν η διοίκηση, η φυλακή των γυναικών και προς τα δυτικά τα κελιά απομόνωσης. Στο υψηλότερο τμήμα της Θεσσαλονίκης, από τα αρχαία χρόνια, κατά την οχύρωση της πόλης, δημιουργήθηκε η Ακρόπολη. Δεύτερη βαθμίδα οχυρού χώρου, στο οποίο θα κατέβευγε ο πληθυσμός σε περίπτωση κατάληψης της πόλης από επιδρομής. Εκεί τα κάστρα είναι ψηλά, η πύργη πυκνή και όπου το έδαφος τα επέτρεπε υπήρχε και το προτύχισμα. Οι πύργοι της βόρειας πλευράς αποτελούν τμήματα των παλαιοχριστιανικού τείχους της Ακρόπολης, ενώ αυτοί της νότιας προσθέθηκαν πιθανότητα κατά τους μεσοβυζαντινούς χρόνους, σχηματίζοντας το κλειστό πυρήνα του Φρουρίου. Από τους 7 πύργους του Φρουρίου, ο μεσαίος της εισόδου είναι έργο των Τούρκων. Το 1431 χτίστηκε αμέσως μετά την άλωση της πόλης 1430. Από κάποιον Τσάους Μπέι. Αυτή η τελευταία προσθήκη είναι ο πύργος του Γεντικουλέ, ο οποίος έδωσε το όνομά του σε όλο το φρουρικό συγκρότημα. Το μνημείο, επιβαρεμένο αρκετά από τις σχεδόν πρόσφατες μνήμες των φυλακών, τις οποίες η νέα χρήση του όχι μόνο δεν απάλληψε, αλλά φρόντισε να διαφυλάξει και να προβάλλει στην έκθεση που λειτουργεί στο Ισόγειο, ένα από τα νεότερα κτίρια του συγκροτήματος. Είναι ένα μνημείο, μια φυλακή, ένα κολαστήριο που συνδέθηκε με τη δικτατορία του Μεταξά, τη γερμανική κατοχή, τον εμφύλιο και τέλος τη Χούντα των συνταγμάτων. Συνταγματαρχών, μπράβο. Κυρία το έγραψε. Και κάνω λίγο περίεργα γράμματα, γι' αυτό. Όχι, τα κατάλαβα, εντάξει. Όχι, είναι περίεργα τα γράμματα μου. Όχι, είναι ωραία όμως. Γράφει σαν γιατρός, αυτό που είσαι δηλαδή. Λοιπόν, γιατρό. Δεν είμαι γιατρό. Είσαι επιστήμονας. Ναι, κάτι έτσι. Λοιπόν, ο Στέλιος είναι στην Αθήνα. Ναι, ο Στέλιος είναι στην Αθήνα. Λοιπόν, ο κύριος Στέλιος είναι στην Αθήνα, στο σπίτι του, και εγώ είμαι στη Θεσσαλονίκη, στη φιλενάδα μου. Και έχω τριγυρίσει όλη τη Θεσσαλονίκη. Έχω φάει ωραία μπουκάτσα. Ματίνα, ευχαριστώ για την πληροφορία. Μόλις μπήκα, λέει, Google, λέει, και βρήκα πληροφορίες για τη Βίλα Σάλεμ στη Θεσσαλονίκη. Πολύ ενδιαφέρον. Ψάξτε το, έχει πολλή ιστορία αυτό το σπίτι και έχει εμφανιστεί και σε μια ταινία του Θεόδωρου Αγγελόπουλου. Ωραία, θα το ψάξω. Έτσι ώστε να το εμπεδώσουμε λιγάκι παραπάνω. Δεν σήμερα, έχουμε κάνει έρευνα. Έχεις να κάνεις έρευνα, γιατί αύριο έχουμε και άλλα πράγματα να κάνουμε πριν φύγω να πάω πίσω στους Αθήνας. Πρωί. Πρέπει να σκοτούμε πρωί πάλι. Κόλλο δεν έχουμε βάλει κάτω. Στον δρόμο είμαστε συνέχεια. Δεν πειράζει, γιατί όταν δεν είσαι εδώ πέρα, εγώ δεν βγαίνω από το σπίτι. Τώρα πώς είναι. Πού φτάσαμε. Σέρες, Έδεσα. Παντού πήγαμε. Έδεσα, σε πήγαμε για βόλτα. Ναι. Πού βρήκαμε αυτό το σπιτάκι που θα ερευνήσουμε το καλοκαιράκι? Αυτό δεν θα το πούμε. Όχι, αλλά... το βρήκαμε κάπου εκεί, πάνω, στα ψηλά. Λοιπόν, άκου να σου πω κάτι εσένα, Βεράγκο. Βεράγκο, δεν τρέπεσαι μπροστά μου, άντε. Δεν κατάλαβες. Σε μένα δεν τρέπεσαι. Μου λέει, έφτιαξα, μου λέει, και φτεδάκια. Του λέω, φύλαξε μου κάνα 2-3, του λέω, μέχρι την Κυριακή που θα έρθω. Μου λέει, δεν θα έχουν μείνει. Έφτιαξα, μου λέει, και πιπεράτη, σάλτσα, μου λέει, με μανιτάρια. Κατάλαβες, όταν είμαι εγώ εκεί, δεν τα φτιάχνει αυτά. Άντε, τώρα γιατί το αναφέρει ενώ ξέρει. Μπράβο. Εγώ θα το βάλω αυτή που θέλει να το φέρει. Όχι, δεν θα έχεις άδικο, κοπελιά. Θα τα πούμε, Στέλιο, δυο μας μετά. Δεν τρέπεσαι. Και όταν του είπα, τα έφτιαξες για τις κόρες σου, και μου λέει, όχι, μου λέει, τα έφτιαξα για τον εαυτό μου. Δεν τρέπεσαι, Στέλιο, άμα εσύ τη δεις την Κατέρινα την Κυριακή στην Αθήνα, εμένα τύπο μου την είδα βάλω σκουλαρίκι. Έτσι. Εδώ θα μείνει. Θες να γυρίσουμε λίγο στο γιατί που λέει. Αυτή η ιστορία είναι λιγάκι πολύ γενική. Έχουν γίνει πολύ άσχημα βασανιστήρια εκεί πέρα μέσα. Έχει πεθάνει κόσμος με άσχημο τρόπο. Τα κελιά τους ήταν ένα κομμάτι 2,7 τετραγωνικά μέτρα. Και τα περισσότερα καλυμμένα μέχρι τη μέση με νερό. Ειδικά τα κελιά της απομόνωσης. Φαντάσου τώρα να ζεις έτσι, με πόσο το είπες, 2,7 τετραγωνικά μέτρα. Πόσο αυτό είναι σε εκατοστά? Ξέρω, δεν πρέπει να είναι κάπου τόσο. Δηλαδή, εκεί θα πρέπει να ήσουν αόρθιος. Ναι, όρθιοι ήταν, δεν μπορούσαν να ξαπλώσουν.
Άρα ήταν όρθιοι. Δηλαδή, όρθιοι σε μία φυλακή με νερό, υγρασία και φαντάσου πώς μπορεί να ήτανε. Κάτσε, θα πάμε πάλι αύριο να το δω καλύτερα εγώ αυτό που θέλω. Ναι, θα πάμε γιατί τώρα δεν είχαμε πολύ χρόνο σήμερα. Ναι, μπήκαμε, βγήκαμε. Μπήκαμε, βγήκαμε. Ναι. Η εξωτερική τουαλέτα πάει γιατί ήταν πιο μεγάλη στα χωριά τότε. Την έχω προλάβει. Σελήνη μου, σε ευχαριστώ. Αχ, δεν θα υπάρχει στο επόμενο live. Ναι. Το βλέπω να τρώει στη γωνία και φτεδάκια μόνος του. Αλήθεια σας λέω. Δεν θα το βάλω εγώ να έρθει από την Αθήνα να μου τα φέρει στην κατάστασή μου. Το πω εγώ θέλω. Ήταν σε μια εξωτερική τουαλέτα που είχαν παλιά στα χωριά. Αυτές τις μικρές, ρε παιδί μου. Όχι, επειδή πρόλαβα τέτοια τουαλέτα στο χωριό μας, υπάρχει ακόμα. Είναι πιο μεγάλες. Ναι, είναι πιο μεγάλη. Είναι πιο μεγάλες. Θεωρώ ότι ήταν ο τρόπος βασανιστήριων αυτό. Για να πεθάνουν. Πολλά βασανιστήρια και τα τείχη από το Αγεντή Κουλέ, πριν κρεμιστούν όλα κάστρα και τα σχετικά, κατέληγαν κάτω στο Λευκό τον Πύργο. Άλλη φυλακή και εκείνη. Ναι. Που τον έχουν ονομάσει Κόκκινο Πύργο. Γιατί το αίματος που έβγαινε τόσο αίμα, λέει, από πάνω. Ναι. Πολύ αίμα εδώ πέρα. Εκεί μπορεί να περάσουμε λιγάκι. Είναι επισκέψιμος χώρος, μπορείς να μπεις μέσα. Ωραία. Ευχαριστώ, Παναγιώτη. Ραλουδάκι μου, το έχεις βάλει Notify. Έχεις πατήσει το Notify, το καμπανάκι. Περίεργο. Μήπως πάτα το και ξαναπάτα το. Πάτα το και βάλω το εκεί που λέει όλες. Μήπως έχεις μόνο για συγκεκριμένα. Λοιπόν, αυτό. Άρα εμένα μου βγάλε την αίσθηση του... Η φωνή, η σιωπή συμπιέστηκε τόσο πολύ. Ναι, βοβός πόνος. Βοβός πόνος, συμπιέστηκαν όλα. Έχει πολύ ακόμα πόνο και η σιωπή. Μέρος, ναι. Έχει πολύ πόνο το μέρος. Πολύ μεγάλο πόνο. Αυτό την αίσθηση μου έβγαλε εμένα, ναι. Δηλαδή, αυτή την έντονη αίσθηση. Είναι ένας τόπος μαρτυρίας και όχι διαλόγου. Δεν μπορούσε να μιλήσει ο ένας τον άλλον. Δεν υπήρχε επικοινωνία. Δεν μπορούσαν να ανταλλάξουν. Θεωρώ ότι ανταλλάζανε μόνο ματιές μεταξύ τους. Εγώ αυτό ένιωσα. Μόνο με τα μάτια μιλάγανε, μόνο με αυτά επικοινωνούσαν. Ακριβώς, Νικόλα μου, ακριβώς αυτό. Εσύ δεν περνάς καλά στη Θεσσαλονίκη. Όχι, Λίτσα μου, δεν πάει έτσι. Καλώς το Χέρμης. Πες, Λίτσα. Όχι, δεν πάει έτσι. Άντε να... Όχι, στην κατάσταση μου δεν τρέπεται. Στην κατάσταση. Θα τον πάρω σε λίγο κάμερα. Γεια σου, Χέρμες. Ντρέπεσαι, γιατί δεν λέμε ότι φτιάξαμε αυτό. Μας τρέχουν τα σάλια της κυρά εδώ πέρα. Δεν πειράζει. Εσύ μ' ακούμπησες. Ναι, θα σε βάλω να μου κάνεις κοτόπουλο ριγανάτο. Ναι, αυτό δεν κάναμε. Πρέπει να σου φτιάξω το κοτόπουλο ριγανάτο. Λοιπόν. Όχι, στο Αγεντή Κουλέ δεν έχει, απαγορεύεται. Είναι σαν εφορία αρχαιοτήτων, ανήκει εκεί πέρα και δεν νομίζω να αφήσουνε. Ναι, δεν γίνεται. Κάποια βιντεάκια τραβάς. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν τραβήξει βιντεάκια, μικρό, αλλά έρευνα δεν μπορείς να κάνεις εκεί. Έρευνα δεν μπορείς να κάνεις στο Αγεντή Κουλέ. Πρέπει να πάρεις άδεια. Ναι. Και αν θα στη δώσουν κιόλας. Γιατί είναι την εφορία αρχαιοτήτων όμως θα γίνει. Και αυτό και με το Δήμο, δεν ξέρω με τι άλλο. Νομίζω είναι μόνο την εφορία αρχαιοτήτων, γιατί είναι σαν αρχαιολογικός χώρος, καθαρός. Και εκεί δίνουν λίγο δύσκολα. Στην Ακρόπολη, ας πούμε, δεν θα δίνουν, νομίζω. Με τι κάνω έρευνες αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρω αν το νιώθετε κι εσείς, αλλά νιώθω ότι ανοίγομαι διοραματικά. Απάντησε ο Στέλιος αυτό στην Πιερίνα. Λοιπόν, με τι κάνω έρευνες. Αυτή τη στιγμή η Πιερίνα μου είμαι με ένα κινητό. Και την ίδια που είναι μια συσκευή από μόνη της. Αυτό. Τίποτα άλλο. Έχω και το καμπανάκι που μου έκανε δώρο η Κάντι από την Αμερική. Μόνο αυτά έχω σαν συσκευές. Προς το παρόν. Προς το παρόν. Έχω ένα καμπανάκι. Κλιν, κλιν, κλιν.
Και μου λέει... Το πολύ να της βάλω 2 φωτάκια εδώ πάνω, να κάνω ένα πράσινο, να γίνει και λίγο red. Όχι, θα πάρω το μαγνητικό τομογράφο που πήγα χθες και έκανα τη μαγνητική, να τον πάρω μαζί μου. Όχι, αλήθεια, και έτσι όπως τον κοίταζε χθες, το κουβούκλιο άναβε. Μπλε, κόκκινο, πράσινο και μοβ. Δηλαδή ήταν κανονικό REM-pod. Ήμουνα μέσα σε ένα REM-pod, παιδιά. Και έλεγα, άμα κάνω μπαμ τώρα και φύγει, θα κάνω μπαμ εδώ μέσα. Πες ότι κάνω μπαμ, λέω εδώ μέσα. Άκου τι σκεφτόμουν μέσα στη μαγνητική. Είμαι μέσα και λέω, θα κάνω ένα μπαμ και θα φύγουν χέρια, πόδια, παντού όργανα, θα κολλήσουν πάνω στη μαγνητική. Και κοίτασα πάνω, λέω, θα με βρούνε με αυτό, έχει ανάβει κόκκινο, ανάβει πράσινο, είναι REM-pod, λέω, με αυτό. Εν τω μεταξύ, είχα και το νωρό στο χέρι και είχα πάει στους διαδρόμους της κλινικής και είχα βάλει την SLS του κινητού. Και έβρισκα. Αυτό ανάφρυξη, λέει η Παναγία μου, λέει Ραλού. Ναι, και αυτό που προσπαθούσε να εντοπίσει αν έχει κάτι. Ναι, κάτι έπιασε και πάλι. Κάτι έπιασα και εσύ μου λες ότι το βράδυ εκεί που δούλευες, άκουγες πράγματα να ανεβοκατεβαίνουν εκεί πέρα. Και εκτός από αυτό, εγώ όταν ήμουν και εκεί πέρα, έβλεπα και τις έρευνες τότε, τα επεισόδια. Ναι. Άνετα. Εκεί τα βλέπεις. Ναι. Στο νεκροτομείο δεν με πήγες. Τη μέρα δεν γίνεται, σε πάω νύχτα. Να πάμε νύχτα. Αχ, Παναγίτσα μου. Να τις κάνεις καμιά συνταγή ωραία, σαν αυτές που έκανες στην Αμερική. Όχι, μόνο κοτόπουλο ριγανά το θέλω. Ναι. Αυτό, ανάφλεξη. Ναι, Ραλού μου, έτσι, αυτό σκεφτόμουν. Και κάπου εδώ κάποια στιγμή ήταν η Κατερίνα. Σου είχε πει, λέει, κανείς, λέει, ο Νίκος, αυτά που σκέφτεσαι είναι. Νίκο, τι να κάνω. Έχω μπει πολύ στο πετσί του ρόλου του ερευνητή. Απλά μετά θα έφερνα το Στέλιο στη Θεσσαλονίκη να κάνει έρευνα, δει μέχρι την πιάσει. Ρε, σε κάποια φάση όπως ήμουνα με το κινητό και έκανα και άκουγες πλίπ, όταν έπιανε κάτι στο διάδρομο, είχε βγει ο νοσοκόμος και με κοίταζε, σου λέει τώρα αυτή, τι κάνει με το κινητό στο διάδρομο. Έχει δίκιο ο Νικόλας, αλλά θα ερευνήσει τον εαυτό της λίγο. Ναι. Μας κοιτούσε λιγάκι ο κόσμος, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Υπήρχε μια τρελή στο διάδρομο, στο νοσοκομείο που πήγαινε πάνω. Δυο, εμένα με ξέρουν και από πριν. Εσάς ξέρουν και από πριν. Εσύ έλειπες και τις έρευνες μέσα στο βράδυ μέσα εκεί. Και όλα σκοτάδι, έτσι πίσω. Καλά δεν ήταν. Λοιπόν. Εσύ, Κατερίνα, δεν χρειάζεστε να έχεις συσκευές. Είσαι τόσο διορατικότητα και ταλέντο και γνώσεις που δεν χρειάζεται να κατάς τίποτε άλλο. Άμα δώσω μια λευκή μπλούζα με την άσπρη. Την έχω ήδη, Νικόλα. Την έχω την μπλούζα την άσπρη. Είναι το φορεματάκι που δίνει από πίσω. Περιμένω τη θέα να κοιτάει πεντέλη. Έρχεται κι αυτή. Λοιπόν, Σοφία μου, ναι. Αλλά εγώ... Έχεις ένα δίκιο σε αυτό που λες, Σοφάκι μου. Αλλά ξέρεις τι γίνεται. Εγώ μπαίνω σε ένα χώρο και βλέπω πράγματα. Και αισθάνομαι και βλέπω και τα λέω. Τι μπορώ να δείξω σε εσάς για να δείτε ότι αυτό που λέω, να το τεκμηριώσω. Έστω και αυτό το μπιπ που θα κάνει είναι μια τεκμηρίωση για αυτό που βλέπω εγώ, σε εσάς. Ναι, γιατί πέρα από λίγους ανθρώπους που θα πιστέψουν αυτά που λες, οι περισσότεροι είναι απιστηθωμάδες, να βλέπουν ότι κάτι ακούγεται, κινείται. Λοιπόν, να απαντήσω στη Ματίνα. Ματίνα, η Κάντι με τόσες βαλίτσες έχει πολλές συσκευές η Κάντι. Αλλά μέχρι να έρθουν οι συσκευές της Κάντι εδώ, έχω αγοράσει καινούργιες και θα μου έρθουν και πιο φθηνά. Λοιπόν, το έχω στο πρόγραμμα. Έχω το καμπανάκι μου, έχω το Ghost Tube μου, έχω και ένα ραδιοφωνάκι που έχω πάρει αναλογικό για να κάνω κανένα spirit box, γιατί αναλογικό θέλει, δεν θέλει ψηφιακό, γιατί τα ψηφιακά, να ξέρετε, αυτά που βλέπετε σε πολλές έρευνες που κάνουν πολλές ομάδες και εδώ στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, το κανονικό
ραδιοφωνάκι για Spirit Box είναι το αναλογικό και όχι το ψηφιακό, γιατί το ψηφιακό όλοι πάνε και το βραχυκλώνουν. Γιατί βαριούνται να παίζουν με τη ροδέλα και να βρίσκουν το SW σταθμό, μεταξύ 1 με 6. Γιατί όταν θα κάνεις μία ερώτηση, θα πρέπει να υπάρχει απόσταση. Όταν κάνεις είτε έστες, είτε Spirit Box. Θα πρέπει να υπάρχει μία απόσταση 5 δευτερολέπτων. Μεταξύ της 5 με 7 δευτερόλεπτα της κάθε ερώτησης για να πάρεις την απάντηση. Και κάθε φορά θα πρέπει να κουνάς, δηλαδή να μπαίνεις από τον ένα σταθμό, στο δεύτερο σταθμό, στο SW, ούτε στο FM, ούτε στο AM. Είναι white noise και μέσα από εκεί πέρα λαμβάνεις τη σωστή απάντηση από το Spirit Box. Γιατί μέσω white noise επικοινωνούν. Κατά εμέ, έτσι όπως τα ξέρω εγώ, έτσι όπως είναι το σωστό. Έτσι όπως το έμαθα όταν ήμουνα με τους Warrens. Η Εύα Καρά σου έχει κάνει μια ωραία ερώτηση. Είναι κουραστική καθημερινότητα όταν είσαι ενδιάμεσος να νιώθεις συνέχεια πράγματα και καταστάσεις? Έχει γίνει συνήθεια. Είναι σαν να πίνω τον καφέ μου. Σαν να σηκώνομαι το πρωί και να πίνω τον καφέ μου. Αυτό ακριβώς, Εύα μου. Δηλαδή, σήμερα το πρωί σηκώθηκα, έπινα καφέ, η Ραφαέλα έφυγε, ήρθε και με βρήκε ακριβώς στο ίδιο σημείο. Ακριβώς. Μου λέει, το ξέρα, μου λέει, ότι είσαι εκεί. Ναι. Δεν κουνήθηκε. Δεν κουνήθηκα καν. Νικόλα, σε μένα πάντως με έπεισες όταν είχατε έρθει για καφέ, δεν χρειάζεται συσκευές. Είναι από μόνη της όλα 1000%. Παιδιά, συμφωνώ, δεν χρειάζεται. Σε ευχαριστώ. Ευαγγελία, έχεις κάνει ποτέ διείσδυση σε κάποιο άτομο και να λες φωναχτά αυτό που σκέφτεται ή λέει από μέσα του? Πολλές φορές. Πάρα πολλές φορές. Ραλού, εγώ πανολογικό άκουσα τη γιαγιά της ξαδέρφης μου. Τι είπε η Ραλού? Ότι από αναλογικό, μάλλον ραδιοφωνάκι. Άκουσα τη γιαγιά, ναι. Άκουσα τη γιαγιά της ξαδέρφης της. Το αναλογικό, το ραδιοφωνάκι Ραλού μου είναι το πιο σωστό. Το πιο σωστό. Αυτό είναι το πιο σωστό. Όχι το ψηφιακό, το αναλογικό. Κατά εμέ. Είμαι old school. Τι να κάνουμε. Είναι πολύ ωραία η ερώτηση της. Έχεις κάνει ποτέ δεις να λέει φωναχτά αυτό που σκέφτομαι και να λες φωναχτά? Ναι, το έχω κάνει πολλές φορές. Ρώτα το Στέλιο, να σου πει. Το έχω κάνει και στη Ραφαέλα. Καταλαβαίνετε, παιδιά είναι... Δεν μπορεί να κρυφτεί κανείς. Ούτε τα παιδιά μου. Ναι, αλλά δυστυχώς για την ίδια της το έχω κάνει κι εγώ. Ναι, γιατί έχεις τρομερή διαίσθηση. Τρομερή. Το ίδιο κάνω και στον άντρα μου. Το λέω, πες το, λέω, τι θες, λέω, βγάλ' το από μέσα σου και νευριάζει, γιατί ξέρω τι σκέφτεται. Θα με χωρίς κάποια στιγμή γι' αυτό, να ξέρεις. Ναι. Όχι, σ' αγαπάει. Όταν κάνεις διείσδυση, όμως, κανονικά δεν χρειάζεται τη συγκατάθεση. Πάντα ρωτάω. Αλλά... Δηλαδή με το Στέλιο έχω το ελεύθερο γιατί είμαστε αντρόγυνο. Με τη φιλενάδα μου έχω το ελεύθερο γιατί είμαστε φίλες. Με τους ανθρώπους που δεν γνωρίζω θα ρωτήσω, θα πάρω το OK. Δεν το κάνω, γιατί όταν θα ακούσω, αυτό μας κάνει. Θα λέει τώρα που είναι μακριά. Ναι, μπράβο, όταν είναι κοντά δεν μιλάει. Κάτι εκεί στην καρέκλα. Έστες έρευνα θα κάνεις με κάποιον, θα πάρεις κάποια στιγμή αυτό το ειδικά γυαλιά και εκείνο το EMF το διάφανο το ωραίο. Λοιπόν, Ματίνα μου, το EMF το διάφανο το ωραίο, θα το πάρω, θα το αγοράσω, καινούριο. Και πρέπει να το παραγγείλω από το Amazon, να μου έρθει. Και θα το παραγγείλω από το Amazon.com, δηλαδή από την Αμερική, για να μου έρθει. Θα το παραγγείλω και θα μου έρθει. Ήδη το έχω βάλει στο καλαθάκι να το παραγγείλω, γιατί είναι πολύ ωραίο. Η Ραλού λέει, θεωρώ ότι αν κάνεις διείσδυση χωρίς συγκατάθεση, θα νιώθεις σαν ματιασμένος
Ναι, γιατί εισβάλλεις στο χώρο του και στο μαγνητικό του πεδίο. Εμένα τι γίνεται? Εμένα είναι αυτόματο πια. Έχει γίνει αυτόματο. Δηλαδή, επικοινωνώ άμεσα με τον ιστορικό κόσμο ενός ανθρώπου. Άθελά μου. Δεν είναι άθελά μου. Είναι κάτι αυτό, όπως λέω, ότι είναι σαν να ξυπνάω το πρωί και να πίνω καφέ. Αυτό που κάνω κάθε μέρα. Είναι συνήθιο. Το κάνω πια, δηλαδή είναι αυτόματο. Με τόσα χρόνια εμπειρίας έχει γίνει αυτόματο. Και βέβαια αυτά που θα ακούσω από το δικό του το μυαλό είναι το air condition. Είναι το air condition. Ξέρω τι σκέφτεστε, τι είπες. Απλά το κάνει, λέει, γιατί μπαίνω χαμπάρι του με στραβοκοιτάει. Λοιπόν, το κάνει. Ναι, δεν μιλάω, απλά το στραβοκοιτάω. Ευαγγελία, ο άλλος αυτό το κάνεις χωρίς να το ρωτήσεις, δεν το καταλαβαίνει, απλά πονάει το κεφάλι του. Δεν θα καταλάβει ότι το έκανες αυτό, π.χ. ότι το έκανες εσύ, Κατερίνα. Έχει τύχει. Λοιπόν, έχει τύχει, δεν θα εισβάλλω για να καταλάβετε. Εγώ δεν χρειάζομαι πια πώς την είπατε? Διείσδυση. Δεν χρειάζομαι πια διείσδυση. Έρχεται αυτόματο. Δηλαδή, αυτό που σκέφτεται, μπουμ, τηλεπάθεια, κατευθείαν. Είναι τόσο ανοιχτό το τρίτο μάτι το δικό μου, που αυτό που θα σκεφτεί ο άλλος, το καταλαβαίνω. Ακόμα και όταν, παιδιά, έχω φτάσει σε σημείο, για να σας δώσω να καταλάβετε, ότι εκείνη την ώρα που μου γράφει κάποιος μήνυμα, καταλαβαίνω, μήνυμα να μου στείλει, καταλαβαίνω ακριβώς τι κρύβεται πίσω από τις λέξεις του και τι ακριβώς θέλει να μου πει. Και ας μου γράφει κάτι διαφορετικό στο μήνυμά του. Καταλαβαίνω με τον τόνο που θα το πει, καταλαβαίνω τι θέλει να μου πει, καταλαβαίνω τα πάντα. Δηλαδή, έχει γίνει τόσο πια όχι ένστικτο. Έμφυτο. Όπως και από εδώ πέρα, άμα κάποιος μπει ή κάποιος έχει λίγο νοητική ενέργεια, πονοκέφαλο, κάτι, θα το αισθανθεί κατευθείαν. Ναι. Το πιάνω αυτόματα. Εσύ, Κατερίνα, το κάνεις, έχεις παρενέργειες πονοκεφάλους, π.χ. η Κατερίνα ρωτάει. Ναι. Αν κάποιος έχει κάτι αρνητικό πάνω του ή αρνητικές σκέψεις ή κουβαλάει κάτι πάνω του, αυτόματα αρρωσταίνω. Το έχει δει 2 φορές. Και το έχουμε πάθει και μαζί. Ναι, το έχει δει 2 φορές η Ραφαέλα και με το ένα έχει πάθει. συγκεκριμένο άνθρωπο που ήρθε, είχαμε πονοκέφαλο, ραγούλα. Ναι. Και με το που βγήκαμε έξω από εκεί που ήμασταν, πήραμε ανάσα, άρχισε με το κεφάλι μας. Δεν ήταν να κάθισε δίπλα του. Όχι. Τις προάλλες είμαστε στο αυτοκίνητο τώρα με τη ΡΑΦ και χωρίς ξαφνικά, εκεί της λέω να σου πω, μου λέει τι, έχεις καούρες? Μου λέει ναι. Δεν φταίω εγώ για τις καούρες. Όχι, δεν φταίς εσύ. Το μπεμπέ φταίει. Έχεις καούρες, της λέω. Μου λέει ναι. Και για το ισοφάγο σου? Ναι, μου λέει. Έτσι. Και τώρα. Ναι, το ξέρω, το νιώθω εδώ. Αυτό πίνω συνέχεια. Το νιώθω εδώ. Δηλαδή, θα νιώσω και τον πόνο της. Θα νιώσω και αυτό που νιώθει, κατευθείαν. Η Χαρούλα ρωτάει κάτι. Ξέρω τι θες να με ρωτήσεις, Παναγιώτη μου. Ήδη ξέρω τι θες να με ρωτήσεις. Θα τα πούμε ιδιαιτέρως οι δυο μας. Χαρούλα, πότε σε είδα σένα από κάμερα? Εντάξει, μπουμπού. Ναι, γιατί το στομάχι σου έχει ανεβαίνει. Αυτή τη στιγμή ξέρεις τι νιώθω? Στο στομάχι σου. Πρώτον, νιώθω ότι ανεβαίνουν υγρά. Ναι. Εδώ. Και ένα μικρό πονοκεφαλάκι έχεις. Ελάχιστο. Ακριβώς. Ο Νίκος το ξέρει πάρα πολύ καλά αυτό. Το έχει νιώσει. Ο Νίκος είναι ο Νίκος Άγγελος. Λέει, δεν έχετε δει την Κατερίνα πώς κοιτάει κάποιον που έχει κάνει χαζομάρι στο παρελθόν και έχει απομεινάρια? Εσύ. Όχι, ξέρω πώς κοιτάς, το έχω δει. Το έχεις δει εσύ? Εγώ να δεις πώς κοιτάω, όταν κάνει πλακιά ο άντρας μου.
Ο Νίκος το νιώσε στο πετσί του το παιδί. Τσιτσιμπίρα κάτι. Δεν έχω αναγούλες, έχω καούρες. Ναι, καούρες. Ναι. Με το καλό. Να σε καλά, Παναγιώτη μου. Καλά και εγώ με τις εγκυμοσύνες. Ποια παιδιά βγήκαν με μαλλιά, περίμενα να σκεφτώ από τα 5. Ο πρώτος... Δεν είναι και 2. Ε? Δεν είναι και 2. Όχι, είναι 5. Ο πρώτος βγήκε με πολύ μαλλί. Η Πολίτη βγήκε σαν Κινέζα. Έτσι. Έτσι βγήκε η Πολίτη. Με μαύρο σαν μαλλί. Κινεζάκι γέννησα. Και η Δανά έχει λίγο μαλάκι. Εμένα από ό,τι μου πει η μάνα μου και εγώ και αδερφός μου, αλλά ειδικά εγώ μου λέει, με είχα ψοφήσει. Ναι, οι καούρες είναι το κάτι άλλο. Χαρούλα μου, δεν θυμάμαι. Βλέπω τόσο κόσμο και εγώ έχω καούρες στα μάτια. Ρε, μην της το κάνεις αυτό, Στέλιο, αλήθεια. Αλήθεια, θα κατέβω Αθήνα. Όχι, δεν χρειάζεται. Μην αγχώνεσαι, Στέλιο μου. Θα έρθεις, δεν θα έρθεις. Θα έρθεις. Πήγαινε πάρε μου μανιτάρια. Θα στα κάνω εγώ επί τόπου εδώ. Όχι, όχι. Θα έρθει, δεν θα έρθει, θα έρθει. Τι σου έχω τάξει θα φας, να Το τα ξέρεις. δεις. Αυτά που του αρέσουνε. Τίποτα δεν θα του δώσεις. Τίποτα Όμως. Στέλιο κενάς, θα περάσω στο σχόλασμα. Δεν πειράζει, έφαγα καλύτερο φαΐ, τραχανά. Ναι. Η δικιά μου ένα μαλλί μέχρι τον νόμο. Τώρα πώς θα δω πώς θα βγει, γιατί εδώ έχουμε και με το καλό, Ευαγγελία μου. Με το καλό. Κορίτσι μου, σε νιώθω. Με το καλό. Η κάθε εγκυμοσύνη τελικά είναι τελείως... Το Ναι. κάθε παιδί είναι διαφορετικό, η κάθε εγκυμοσύνη είναι διαφορετική. Και μου αρέσει που λέει Μπέμπης, που ότι στα αγόρια δεν έχεις με τους. Το πείτε. Εγώ με το μεγάλο μέχρι και 7 μηνών ξενάγα σαν το γατσούλι. Εγώ θα ανέβω, λέει, και θα σου το φτιάξω, Ραφαέλα μου. Ανέβω πρώτα και το ξανασυζητάμε, Στέλιο. Ακριβώς, Θελάκη. Θα χάσει την κρεμμυδόπιτα τώρα, γι' αυτό το λέει. Α, του είπες για κρεμμυδόπιτα. Ναι. Θα τη χάσει, γι' αυτό το λέει, κατάλαβες. Βεράκο, δεν σε βλέπω καλά. Δεν σε βλέπω να τρως κρεμμυδόπιτα. Ούτε στη φάδο. Α, του είπες και στη Φάδο. Πάντα τα Αυτό να το φας μόνη σου, κοπελιά. Πώς γίνεται σε κάθε εκπομπή να πηγαίνουμε για στο φαγητό, δηλαδή στο παραφυσικό φαγητό. Εγώ σας είπα να κάνουμε μια εκπομπή μόνο με φαγητά, δεν θέλετε. Η ζωγραφιά που είναι, να σχολιάσει, την έχασα. Αχ, παιδιά μου. Λοιπόν, έχουμε κανένα 30 λεπτό. Ό,τι πεις. Ναι. Ευαγγελία μου, λεμονάδα ή λεμόνι. Ή ginger. Εμένα με βοήθησε πάρα πολύ. Εδώ είναι η ζωγραφιά Η μας. ζωγραφιά γράψει κανένα φαγητό από κάτω. Λοιπόν. Λοιπόν. Προλαβαίνεις να μας δείξεις ένα παστίτσιο στα 30 λεπτά, Νικόλας. Κάτι μπορώ να κάνω για σας. Κάτι μπορώ να κάνω για σας. Λοιπόν, θα κάνουμε άλλο κανάλι, θα το ονομάσουμε Parafood. Ωραίος ο Στέλιος, μ' άρεσε. Ωραία. Καλησπέρα, Σταύρο Δερμετζίδη. Καλώς τα παιδιά. Καλώς τους. Όσοι μπαίνουν. Λοιπόν, άλλες ερωτήσεις μπορεί να έχετε. Άμα με ρωτήσω, θα έχετε να κάνετε μπόλικες ερώτησεις για ψυχές. Και όμως οι άντρες είναι καλύτεροι μαγειρές από τις γυναίκες. Ναι. Καλησπέρα, Σταύρο, καλησπέρα. Δεν θέλω να δω τον Άλκη να τρέχει μέσα στα άγρια μεσάνυχτα, οπότε θα πούμε άλλη φορά συνταγές για φαγητά. Α, σώθηκε ζωγραφιά. Και τώρα το Στέλιο τον πειράζω, δεν είμαι τέτοια. Τα αμοράκια μας. Εσύ, κυρία μου, Ναι. όσο ευσυναίσθητη, γιατί είσαι. Νιώθεις με το μωρό σου μια σύνδεση. Ναι.
Ειδικά σε κάποια τραγούδια που όπως όταν τα λέω, τα νιώθω για το παιδί μου τώρα αυτή τη στιγμή στην κοιλιά, κουνιέται μέσα, μου δίνει τα σήματα του, μου χτυπάει. Έτσι. Όπως και στον δρόμο τον ερχόμασταν, συνέχεια το χέρι στην κοιλιά γιατί κουνιότανε. Αυτό. Υπάρχει σύνδεση. Πολύ. Για όταν του μιλάω και λίγο αυτά, ξέρει και... Εγώ έκανα στη μικρή, ειδικά στη Δανάη, έκανα πολύ ρεϊκί πάνω στη κοιλιά μου. Πάρα πολύ. Και στην Υπολίτη μου και στη Δανάη. Πάρα πολύ ρεϊκί. Και στις δύο. Δηλαδή πήραν πολύ φως, πήραν πολύ ενέργεια αυτές οι δύο. Αυτό φαίνεται γιατί και οι δύο... Αν θα φτιάξω ομάδα. Λοιπόν, για μένα ναι, προσωπικά και για το Στέλιο, μιλάω και για τους δύο μας, αν είναι εδώ να απαντήσει ο κύριος, θα μπορούν κόσμος να έρχεται να κάνει έρευνες μαζί μας. Ή αν έχουν βρει τοποθεσίες που μπορεί να έχουν βρει, να πηγαίνουμε μαζί. Να το ζήσουν το πώς είναι να ζεις μία έρευνα. Δηλαδή, λόγω του ότι και εγώ, η Oracle Whispers είναι εταιρεία πια. Είναι εταιρεία, δεν είναι Κάθριν Σορίλος κτλ. Είναι η Oracle Whispers Κάθριν Σορίλος, είναι εταιρεία, το οποίο μέσα σε αυτή την εταιρεία υπάρχει και ο κώδικας το να κάνουμε σεμινάρια, να κάνω έρευνες, να κάνω παραψυχολογία, να υπάρχουν ό,τι έχει να κάνει πάνω στο ερευνητικό κομμάτι, που σημαίνει ότι ο άλλος που θα έρθει μαζί μου να κάνει έρευνα είναι καλυμμένος. Θα υπογράφει ένα waiver, έτσι λέγεται στα αγγλικά, να έχει τη δικιά του ευθύνη, όπως κάνουμε στο εξωτερικό, στην Αμερική, στην Αυστραλία, παντού, να υπογράφει το waiver του και να μπορεί να έρχεται σε έρευνα μαζί μου και μαζί με το Στέλιο. Τι εννοείς ρελού, έχει κάνει ρελού έρευνα μαζί σου? Ναι, έχει κάνει. Καλά, έχω κάνει και εγώ, δεν μιλάω. Εσύ έκανες μαζί μου, ναι. Δηλαδή, αν κάποιος μου πει, Κατερίνα, έχω ένα μέρος. Όπως είπα και εγώ. Μπράβο, όπως μου πεις και εσύ. Ναι. Το οργανώνουμε και πάμε. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Κατερίνα μου, καλό βράδυ. Παίξε και για μένα με τα παιδιά σου, παρακαλώ. Με τα παιδιά μου και μετά να κοιμηθούμε. Φιλάκια, Κατερινάκη μου, καλό βράδυ. Μάτσα μούτσα στα ζουζούνια σου. Και εδώ στις Θερμοπύλες έχω πολλά μέρη λόγω σημαντικών γεγονότων. Να πάμε. Ωραίο, Ευαγγελία. Ωραίο. Πού είναι Ναι, Θερμοπύλες εδώ στη Θεσσαλονίκη? Δεν θυμάμαι, αλλά η Θερμοπύλης ήταν τότε με τον Εξέρξη. Αν δεν με απαταίνει μου. Ο Ξέρξης ήταν ο κακός. Αυτό λέω. Εμείς είμαστε ο Σπάρτα Πάρτα. Ναι, αλλά αυτός θέλει να πέρασε. Ο Λεωνάιντες. Ο Λεωνίδας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί, Μέριλιν, από πού είσαι? Σουαρέ, ναι. Ναι, αγάπη μου, μπορείς να μου στείλεις μήνυμα, κορίτσι μου. Στο Κάθριν Σορίλος. Ναι. Στο Κάθριν Σορίλος θα με βρεις και στο Instagram Τώρα και στο Facebook. Θα πω να το ανεβάσω εγώ εδώ στο μισολετάκι από το Instagram. Ο Παναγιώτης σου γράψε κάτι, μισό να το βρω. Τι έγραψε ο Παναγιώτης? Θυμήθηκε γιατί θέλει να σε ρωτήσει. Γιατί όταν κάποιος λέει θα πεθάνει, θα πάθει κάτι κακό, το νιώθω κάποιες μέρες πριν μέσα ονείρων. Με μπέρδεψες. Όταν λέει κάποιος είναι να πεθάνει, να πάθει κάτι κακό, το βλέπει μέσα από όνειρό του. Πώς το εξηγείς μάλλον? Γιατί όταν κάποιος θα πεθάνει, θα πάθει κάτι κακό, το νιώθω κάποιες μέρες πριν. Οκ, γιατί το νιώθεις, συνδέεσαι εκείνη την ώρα. Συνδέεσαι με αυτόν τον άνθρωπο και νιώθεις ότι θα πάθει κάτι, ότι κινδυνεύει η ψυχή, η ζωή του, το σώμα του, ή ότι είναι να φύγει για την επόμενη ζωή, για τον κόσμο, να φύγει από τη ζωή, ρε παιδί μου. Το νιώθεις, γιατί είσαι συνδεδεμένος, νιώθεις αυτό το κομμάτι. Νιώθουμε, δηλαδή φτάνεις σε ένα σημείο, το κακό το νιώθεις πιο γρήγορα από το καλό, να το ξέρεις. Το κακό το νιώθεις πιο γρήγορα.
και την αρρώστια θα νιώσεις πιο γρήγορα και το θάνατο θα νιώσεις πιο γρήγορα και αν θα πάθει ατύχημα θα νιώσεις πιο γρήγορα. Αυτό το νιώθουμε πιο γρήγορα από τα καλά πράγματα. Μην με ρωτάς γιατί, δεν ξέρω. Αυτό δεν μπορώ να σου το απαντήσω. Το έχω ρωτήσει πάρα πολλές φορές στον εαυτό μου. Αυτό θεωρώ ότι είναι επειδή έρχεται γρήγορα. Δεν μπορώ να το απαντήσω αυτό. Γιατί το νιώθουμε. Εγώ που είδα ένα όραμα, λέει η Ευαγγελία, όραμα κανονικά, πως έγινε το ατύχημά μου λίγες ώρες πριν ακριβώς γίνει. Ναι. Τι να πω, ξέρει η Κατερίνα. Ναι, τα έχουμε πει. Κάποιος μας μελετάει άσχημα. Εσένα, ναι. Ναι, πώς είναι. Ευχαριστώ πολύ. Από εκεί που αρχίζει η Ελλάδα. Στέλιο, άσε τα 12 λεπτά, πρέπει να κλείσουμε, θα έρθω εκεί. Από εκεί που αρχίζει η Ελλάδα. Τι εννοεί, είναι από αυτό το μεριά ή από αυτή τη μεριά. Από πάνω δεν αρχίζει η Ελλάδα, από πάνω. Για Εύη, έχετε κάπου που θέλετε να πάτε. Βίκη μου, δεν ξέρω. Αν έχεις κάτι να προτείνεις. Πάμε. Λέω με Στέλιο. Πιστεύω ότι νιώθουμε έτσι γιατί δεν έχουμε θεωρήσει καθόλου το θέμα θάνατο στη ζωή. Σωστά. Πολύ σωστό αυτό, Κώστα μου. Τραλού μου, δεν ματιάζομαι εύκολα. Γιατί η δύναμη του κακού είναι πιο δυνατή από τη δύναμη του καλού, λέει η Ευαγγελία. Ναι. Είναι μερικοί άνθρωποι που μπορούν να δουν να ζήσουν πράγματα τα οποία δεν έχουν συμβεί ακόμα, είτε στους ίδιους είτε σε κάποιον άλλον. Ίσως είναι γι' αυτό που λέει η παροιμία ότι το καλό με κόπους χτίζεται. Ναι. Και είναι και κάποιοι άνθρωποι που μπορούν να βλέπουν πράγματα, το φοβούνται και το κλείνουνε. Μπράβο. Και μπορεί να τους έρχεται ξαφνικά και αυτό τους φοβίζει. Αλλά είναι άσχημο να φοβάσαι κάτι το οποίο επειδή δεν το ξέρεις. Μπράβο. Το κακό που λέει ο Νίκος έχει γρήγορη δύναμη και το νιώθουμε. Το καλό έχει διάρκεια και διάβια. Πάρα πολύ σωστά. Μπράβο, παιδιά μου, γιατί απαντάτε μόνοι σας σε ερωτήσεις. Σας χαίρομαι. Άλλον, ναι. Αλήθεια σας χαίρομαι που σας βλέπω. Αλήθεια, μου αρέσει αυτό που βλέπω. Υπάρχει επικοινωνία. Είναι ωραίο γιατί υπάρχει κόσμος που όντως το έχει ψάξει, ξέρει. Μπράβο. Και προσπαθεί να βοηθήσει και τους άλλους. Είναι πολύ ωραίο συναίσθημα Ναι. να το βλέπω εγώ αυτό εδώ πέρα. Γιατί η άγνοια μας έχει οδηγήσει στα χειρότερα. Ισχύει. Πολλές φορές μήπως αφήνουμε το φόβο που μας κατακλείζει, το αφήνουμε να μας επιδράσει. Υπάρχει και η αίσθηση του φόβου, Πιερίνα μου. Γιατί μας τον έχουν φυτέψει. Δηλαδή, αν πάρεις ένα παιδί από μωρό, δεν έχει την αίσθηση του φόβου. Κανένα μωρό δεν έχει την αίσθηση του φόβου. Αν το μεγαλώσει χωρίς την αίσθηση του φόβου, χωρίς τηλεόραση, χωρίς ίντερνετ, χωρίς εικόνες άσχημες, θεωρώ ότι δεν θα του εισβάλλεις στη μνήμη του την αίσθηση του φόβου. Αυτό το βλέπουμε νομίζω και στο πάρκο. Όταν πηγαίνουμε, σκαρφαλώνουνε, κάνουν μονόζυγα. Πάνε τώρα εσύ να το κάνεις. Να θα φοβηθείς, μην πέσεις και σπάσεις Στην κάτι. ηλικία. Περίμενε λίγο. Εδώ πήγαμε στα Κατσάβραγα σήμερα και φτάνω στο πρώτο σκαλάκι. Καλά είναι εδώ. Φτάνω στο δεύτερο σκαλάκι. Κάνω μία έτσι. Κοιτάω, έχει κάτω έτσι. Δεν έχει άλλο σκαλάκι, Ραφαέλα. Δεν μπορούμε να πάμε από εδώ. Γελάει και αυτός που μόλις ήρθανε. Νομίζω δεν παίζει ρόλο με την ηλικία. Παίζει. Γιατί ήταν και τα άλλα σκαλάκια που ήταν για τους... Είναι όταν ανακαλύπτεις το φόβο, ένα παιδάκι το κατέβαινε. Ισχύει. Να έρθω, λέει, και εγώ για έρευνα, γείτονες, να έρθετε, παιδιά, όποιος θέλει. Εν τω μεταξύ, τα άλλα σκαλιά που ανεβαίναμε πάνω εκεί, που ήταν, λες, και ήθελε κάθε σκυλί και μια δρασκελιά. Ωχ, Παναγίτσα μου. Ευαγγελία, αυτό που λες ισχύει. Τώρα αν ένα μωρό πέσει και δεν πεις εκείνη την ώρα τι έγινε Ναι, μπράβο. και δεν τρομάξει, δεν θα κλάψει. Άμα πεις, θα γελάσει. Ακριβώς. Δεν ξέρει τι πάει να πει φόβος ακόμα. Όχι. Μπράβο, έρχεται η συνείδηση μετά στους 6-8 μήνες, αλλά είναι αυτό που λέει και η Ραφαέλα. Αν δεν... Παίρνω τη ραλού με τη Ραφαέλα. Αν δεν του το πεις, ξέρεις τι έγινε, τι έκανες, τι αυτό,
δεν του βάζεις την αίσθηση του φόβου στο μνημοτικό του. Η Χαρούλα σε ρωτάει, υπάρχει περίπτωση η ψυχή της μαμάς μου να έρχεται την ώρα που βλέπω τηλεόραση ή κάνω κάτι άλλο γιατί έχω δει κάποια περίεργα λέει πράγματα. Υπάρχει περίπτωση η ψυχή της μαμάς μου να έρχεται την ώρα που βλέπω τηλεόραση ή κάνω κάτι άλλο γιατί δεν έχω δει κάποια... Κάτσε, Χαρούλα μου. Είσαι η Χαρούλα που μιλήσαμε που έχεις και την αδερφή. Νομίζω στα έχω εξηγήσει όλα αυτά, αγάπη μου. Άλκη, κάνει θόρυβο. Να πας στη θέση σου γρήγορα. Στη θέση σου. Στον καναπέ, Άλκη. Εντάξει, Η ζωγραφία γελάει. Δεν είσαι εδώ, κοπελιά, τι να σε κάνω, δεν είσαι εδώ. θα κλείσεις το live, θα τα πούμε. Εντάξει. Άλλος τέλειος από εδώ μας βγήκε. Όχι, αλλού δεν έχω παραφυσικά σπίτι μου. Παρατράγουδα έχω μόνο. Στον καναπέ. Άλκη λέει, ο Νίκος κάλεσε το χαμόγελο του συζύγου. Το σήμα. Πώς είναι. Όχι, θα γεννήσει πριν την ώρα. Όχι, Παναγίσα μου. Όχι, παιδάκι μου, θα γίνω πολύ χαζοχαρούμενο από εκεί μέσα εσύ. Όχι, Παναγία μου. Και λέω πως έπεσε κανένα φάντασμα γιατί τον Άλκη τον αφήσαμε να κομμάτι και λέω τώρα τι. Πήγε ο καημένος μέσα να ξαπλώσει και του πει έχω αδερφό σου να φύγει. Αχ, Παναγία μου. Όταν βλέπεις τηλεόραση που έχω πολύ εκεί, τη στιγμή το μυαλό σου τρέχει και ναι. Μπράβο, νομίζω ότι τα έχουμε πει, Χαρούλα μου. Η μαμά σου είναι συνέχεια εκεί. Είναι συνέχεια. Έρχεται, φεύγει. Είναι συνέχεια εκεί, μάτια μου. Ο Κώστας λέει, επιβίωση, ναι. Το κακό είναι συναγερμός, το καλό είναι κατάσταση. Από τη στιγμή που έχουμε επέλθει σε κεφαλικό προγραμματισμό, το κακό τριγκλίζει, το καλό απλώνεται. Γι' αυτό λέει απλωθείτε. Σωστός. Πάρα πολύ σωστός. Ναι, Θεσσαλονίκη είμαστε. Ναι. Και εγώ ανέβηκα να δω την κυρία εδώ. Κλαίω. Σε καλό νόμιζε γιατί είχε Παναγία. Έχω πολύ γέλιο σήμερα, φίλε. Είδες, δεν γελάς μόνο με το Στέλιο τα κάνεις κουμπί. Όχι, γελάω και... Δεν με πήρες την χειρότερη. Παναγίτσα μου. Λοιπόν, είναι ανάλογα πόσο ανοιχτή η έρευνα λέει στη Θεσσαλονίκη γίνεται με και σε. Εννοείται. Εδώ πήγα και με σάντουιτς, σουβλάκι και εγώ ζήτησα σουβλάκι πάντως. Πήγα και είπα θέλω ένα καλαμάκι. Ένα καλαμάκι χοιρινό και με κοιτάει η άλλη έτσι. Μου λέει τι είπες. Ένα χοιρινό λέω. Εδώ στα βόρεια είμαστε με και σε. Ναι. Και μου λέει, αυτή θα φας σάντουιτς. Τι σάντουιτς, λέω. Ένα τυλιχτό. Όχι, μου λέει, εδώ τρώμε σάντουιτς. Είχε. Λέω, εντάξει. Έφαγα ωραίο όμως. Ήταν ωραίο. Όπως και να κάνουμε, είναι σάντουιτς. Είναι... Ευαγγελία, θα σε βγάλω έξω. Τι είπε η Ευαγγελία. Είναι έλεγα πόσο ανοιχτή και μαμά ήταν εκείνη την ημέρα. Καλαμάκι λέγεται και τέλος. Τέλειο, θα τα πούμε σε λίγο κάμερα. Περίμενε. Δεν σου είπαν το παράδειγμα τον Αθανάσιο Διάκου και το καλαμάκι. Κάτι μου είπανε. Τελειώνει η μπαταρία του. Περίμενε. Θα αναφέρω το... Όχι. Περίμενε. Πώς τελειώνει αυτή η μπαταρία από αυτό το λάπτοπ. Νικόλα. Έχεις δουλειά εσύ. Νικόλα. Σου φέρνω υλικό. Να ξέρεις. Σου φέρνω υλικό και σου φέρνω υλικό μπόλικο. Έχεις δουλειά. Νικόλα, sorry για τα κουνημένα πλάνα. Έχεις δουλειά, Νικόλα. Έχουμε να κάνουμε μουντάζ. Μουντάζ θα κάνουμε. Συγγνώμη λίγο. Όπα. Τον πρίζωσα, νομίζω. Ωραία, τον πρίζωσα. Περιμένω, λέει. Φραπέ με το σουβλάκι πίνει. Το σάντουιτς θέλει ψωμί φρατζόλα. Εντάξει. Σου σε λέω με λες, καλώς ήρθες Κατερίνα μου στην πόλη. Καλά σας βρήκα, Ανούλα μου.
Σε περιμένω, Στέλιο, την άνοιξη. Θα σε πάω για σάντουιτς και πες εσύ τυλιχτό με καλαμάκι. Όπως είπε η γυναίκα σου. Μόνο που αυτό θα πάρει κανονικό καλαμάκι να φάει. Δεν θα πάει σάντουιτς. Όσο έφαγα ωραία μπουγάτσα. Καλό βράδυ, Βίκη. Βικάκι μου, φιλάκια πολλά. Εγώ έφαγα μπουγάτσα με τυρί. Πες τα, Στέλιο, Ραλού. Καλά, Ραλού. Εγώ σήμερα είπα, θέλω μπουγάτσα με τυρί. Το είπα. Με τυρί. Τι δεν καταλαβαίνεις. Μπουγάτσα με φλουρί. Μας κοροϊδεύει άλλη και ο Στέλιος. Καλά, Καλά Στελάκι. έκανε ο αδερφός μου. Καλά κάνει ο Αυτό αδερφός έστειλε σου. στην Αθήνα. Έφαγα και αλμυρί και γλυκιά. Την έκανα μισή-μισή ζωγραφιά. Λέω, βάλε μου μισή αλμυρί και μισή γλυκιά. Ζηλιάρα, από μένα το είδες. Εσύ γιατί απαντάς από τον καναπέ, γιατί μιλάς. Πάρ' το κινητό και γράφει από μέσα. Δεν μπορώ καν να σας ακούω. Λοιπόν. Ήταν πολύ ωραία. Και μου είχε ετοιμάσει τραχανά απόψε. Θα φάω τραχανά σπιτίσιο από το χωριό. Ναι. 7.30 με Ευαγγελία. Μπαίνω στον 8ο τον άλλο μήνα. Φιλάκια, Πιερίνα μου, φιλάκια. Ελπίζω να σου απάντησα σε όλες σου τις ερωτήσεις που είχες, αγάπη μου. Καλό βράδυ και σε Καλό σένα, βράδυ, Σταύρο. Καλό βράδυ. Σε ένα λεπτό εκεί επιμένει. Η Ευαγγελία τρώει κρέπα. Ευαγγελία, Δεν τα λέμε αυτά. όχι, δεν. Σε τραβάει γλυκό στην εγκυμοσύνη, μπράβο. Σπάνια. Όχι κόκκινο τραχανά, κανονικό λευκό ξινό. Γιατί υπάρχει κόκκινος. Ναι. Τι, εδώ στα βόρεια έχετε κόκκινους τραχανάδες. Ναι, έχει, ναι. Εγώ άσπρο τον ξέρω. Στέλιο, πας για ύπνο, καλή νύχτα. Μας το σέφγιναμε. Σου Στέλιο, είμαστε στο χαλάς. Μπράβο. Ναι, 23 Πες και τα, 30 λέει καλή Ευαγγελία. νύχτα. Εσύ πήγαινε για ύπνο, αγάπη μου. Όποτε θέλεις. Δεν σε ενοχλεί κανένας. Ο καναπές δίπλα είναι. Πέσε για ύπνο, αγάπη μου. Στέλιο, τι να σε κάνω. Μη μιλάς εσύ από τον καναπέ, είπαμε. Εδώ λες στην Αττική να δεις τραχανάδες, λέει ο Στέλιος. Εσύ που ξέρεις από τραχανά, δεν τον τρως. Δεν το τρώει. Να δοκιμάσεις κόκκινο, θα τον δοκιμάσω. Δεν έχω δοκιμάσει. Αλμυρό τραχανά, Ευαγγελία. Πάντως περνάμε ωραία. Ξέρεις γιατί? Γιατί είναι παρεΐστικο. Γιατί μιλάμε, γιατί συζητάμε. Συζητάμε για διάφορα πράγματα. Δεν είναι μπαμ παραφυσικό μόνο. Είναι παρεΐστικο τελείως η εκπομπή. Δίνει, σταμάτα λίγο. Δίνει αυτό που πρέπει να δώσει στο παραφυσικό του κομμάτι. Γίνονται και οι ερωτήσεις πάνω σε αυτό. Και μετά Απαντάνε και οι ίδιοι, γιατί Απαντάνε και πλέον οι ίδιοι, έχουν μπράβο. κάποιες γνώσεις. Μπράβο, και το χαίρομαι που το βλέπω να απαντάει ο ένας στον άλλον. Μετά πιάνουμε μία άσχετη. Να γυρνάμε πάνω στο Πάντα είναι παραφυσικό. νόμος. Ναι. Μερλίνη μου, από πού είσαι? Ευχαριστώ, Χαρούλα μου. Καλό βράδυ, κορίτσι μου. Κάθε μέρα στη μάπα, τι είναι ο Ιφεράκος? Τους τραχανάδες. Α, sorry. Φιλάκια, Γαρούλα μου, φιλάκια. Φιλάκια πολλά. Εμείς θα τα πούμε πάλι, αγάπη μου. Πατατάκια με μερέντα. Πω. Ναι. Δεν έχω πατατάκια, σας μπορώ να παραφέρει. Όχι. Δεν είμαι έγκυος. Ευχαριστώ, Ρούλα μου. Καλό βράδυ, Νικόλα. Και λίγο πήγε και με το μοντάζ που θα κάνεις, που είναι λίγο έτσι. Είναι λίγο κουρτιμένο. Πάει για ύπνο, Νικόλας. Ναι. Σου έρχομαι Αθήνα, Νικολάκη. Έχεις να δεις. Εμείς δεν κλείνουμε ακόμα. Σε κανένα δεκάλεπτο θα κλείσουμε. Δεν είναι εδώ πέρα ο Βεράκος. Δεν είναι ο Στέλιος εδώ. Μην φοβάστε. Δεν κλείνουμε ακόμα. Χαιρετάμε αυτούς που φεύγουν. Αυτό λέει καλύχτης και πορώνεται, λέει Παναγιώτης. Τι κάνει ο Στέλιος? Βλέπει άτομο που λέει καλύχτης και πορώνεται. Παιδιά μου, έχετε άλλες ερωτήσεις να κάνετε? Κάτι άλλο πάνω στο θέμα, γενικά πάνω στο παραφυσικό πριν κλείσουμε?
Έχω μια ερώτηση. Ορίστε. Παράδειγμα, π.χ. στο γεντικουλέ, αν μπορούσες να μπεις μέσα σε κάποια από τα κελιά. Το Στέλιος, όχι, δεν έχουν καλή νύχτα. Εσύ αποβάλλεσαι. Πες μου. Αν μπορούσες να μπεις μέσα σε κάποια από αυτά τα κελιά και να. Καλά, όχι να ξαπλώσεις, γιατί δεν είχαν κρεβάτια, αλλά να μείνεις μέσα π.χ. για κάποια ώρα. Θα το κάνω. Θα το έκανες. Ναι, θα το κάνω. Εγώ δεν ξέρω αν θα μπορούσα να αντέξω τον πόνο που θα. Γιατί σίγουρα θα νιώσεις πολύ πόνο. Θα το νιώσεις. Θα νιώσεις... Πόνο, απελπισία. Αναμονή στο να πεθάνουν, να ησυχάσουν. Μπράβο. Γιατί νομίζω εκεί είχαν φτάσει. Ναι, είχαν φτάσει πια όταν μου λες ότι εκεί μέσα στο γεντικουλέ ήταν όρθιοι, δεν μπορούσες να κάτσεις. Πόσο όρθιο μπορεί να κάτσει ένα σώμα. Δεν μπορεί να κάτσει. Και να μην μπορείς να κάτσεις ούτε έτσι να βάλεις τα πόδια σου πάνω. Κάποια στιγμή καταραίει. Ναι, είναι ό,τι πιο δύσκολο. Καταραίει το σώμα, καταραίει το μυαλό, καταραίουν όλα. Σ' αφήνει. Πεθαίνεις. Ναι, και φτάνει ένα σημείο που λες ότι και να με σκοτώσουν είναι λύτρωση. Είναι λύτρωση. Να πεθάνω είναι λύτρωση. Θα το έκανα. Θα το έκανα μόνο και μόνο για να βιώσω αυτό που βιώσανε. Είναι δύσκολο. Ραλού μου, κάπου να τα σημειώνεις, γιατί και εγώ το παθαίνω μαζί της. Ξεκίνα, Ραλού μου, να τα γράφεις για να στα λέω. Πότε θα δούμε την πρώτη έρευνα. Λοιπόν, μόλις κατέβω Αθήνα την Κυριακή, θα ξεκινήσω με την πρώτη έρευνα που κάναμε στις νυμφόπετρες, να τη φτιάξω, να κάνω το μοντάζ, να έχω και τη βοήθεια που έχω εδώ πέρα, γιατί δεν ξέρω και πολλά. Να το φτιάξω λίγο ωραίο, να φανεί και να το ανεβάσω. Δηλαδή, πιστεύω ότι μέσα στην εβδομάδα, μέσα στην εβδομάδα μόλις κατέβω, να τα βάλω όλα μαζί. Και να ανεβάσω, δηλαδή, όχι αυτή τη Δευτέρα που μας έρχεται, τη μεθεπόμενη να ανεβάσω το πρώτο επεισόδιο. Η Ραλού λέει δεν είναι δύσκολο να συνέλθεις αν νιώσεις έντονα τον πόνο τους. Θα είναι. Θα είναι δύσκολο. Εδώ εκεί που πήγαμε τις προάλλες, σε επηρέασε και σένα και τον Άλκη τόσο πολύ το μέρος, ναι, που σε είχε πιάσει ένα γούλα. Ναι. Δεν με επηρέασε καθόλου, είχα προστασία. Ναι, εμένα με επηρέασε. Γιατί εγώ είμαι ανοιχτή και δεκτική, γιατί είναι κομμάτι της δουλειάς Ναι. μου. Και πρέπει να είμαι ανοιχτή Και ο Άλκης αφέθηκε λιγάκι ελεύθερος εκείνη την ώρα και τον έπιασε πονοκέφαλος, νομίζω. Ναι. Εγώ είμαι ανοιχτή και δεκτική για να το λαμβάνω, να καταλαβαίνω, γιατί έτσι είναι αυτό που είπαμε πριν. Ότι Είναι αυτό που είσαι. είμαι αυτό που είμαι. Δηλαδή είμαι και ένα EMF, ένα EPP, ένα REM-pod, ένα Spirit Box. Είμαι όλα αυτά. Δηλαδή, Ακριβώς επειδή είσαι έτσι, πιστεύω ότι έτσι και περάσουμε, π.χ. πάμε οδηγώντας στην Αθήνα και περάσουμε από τα Τέμπη, δεν θα αντέξεις. όχι. Όπως δεν αντέχω και εγώ όταν περνάμε. Όχι. Όχι, πιστεύω. Και τώρα που ερχόμασταν, Περάσατε, ναι, σωστά, με το κτέλ. Ναι. περάσαμε με το κτέλ. Σε κάποια φάση, δεν ξέρω πού ήταν ακριβώς τα Τέμπη, αλλά ένιωσα, ήταν φάσεις στο δρόμο που ένιωθα ότι σαν να με έπιανε η πνηλία, χασμουριτό τρελό, η πνηλία και έλεγα κάπου είμαστε τώρα, κάτι ενεργειακό συμβαίνει εδώ, τι να κάνω, θα σταματήσω τον bus driver να του πω σταμάτα να κατέβω, να δω τι γίνεται και να ξανανέβω, δεν γίνεται. Τελευταία φορά που πέρασα για Βόλο με τη μάνα μου, το σημείο επειδή ξέρω που πέφτουν λίγο τα Τέμπη, από πριν σου έρχεται ένα πνίξιμο, σαν κάτι να σε κρατάει, σαν κάτι να σε πλησιάζει και την ώρα και σε πνίγει. Πιστεύω ότι αυτό το και δεν έχει μόνο τα παιδιά τώρα στα Τέμπη, έχει και από τον ΠΑΟΚ, έχει από τη σχολεία, έχει ένα σωράκι. Έχει ένα κάρο. Έχει ένα κάρο μνήμες, ένα κάρο ενέργειες και δεν είναι μόνο αυτό, είναι και τη θλίψη των ανθρώπων, των ζωντανών ανθρώπων που πηγαίνουν σε αυτό το σημείο, σαν μνημείο, να αφήσουν κάτι. Όπως και δεν έχω πάει καθόλου στο μάτι. Όχι, τι να πας, είναι μέρη που δεν... Δεν θα πήγαινα. Ένα μέρος που θέλω να πάω όμως, να ερευνήσω, αν με αφήσουν, είναι στο Auschwitz. Εκεί ακόμα γίνονταν τα χειρότερα. Ακόμα και άνθρωποι που δεν είναι ευσυναίσθητοι, νιώθουν πράγματα. Μα και από βίντεο θα δεις, υπάρχει εκεί πέρα όχι απλά πόνος. Η οργή αυτών που το κάνατε, τον Ναζί. Ναι. Ο πόνος των Εβραίων, ο φόβος τους. Ναι, όλα αυτά. Η Ματίνα
Ματίνα, σε μέρη που είχατε πάει με τους Hunger Nights, όπως π.χ. το σπίτι της Medium ή στο κάμπινγκ στη Βιτίνα, υπάρχει περίπτωση να κάνετε έρευνα εκ νέου εσύ με το Στέλιο? Θεωρώ η Βιτίνα δεν έχει να δώσει κάτι άλλο, για μένα, ναι. Καλή νύχτα, Λίτσα μου. Καλή τα λιτσάκι μου. Φιλάκια, μωρό μου. Βρε καλό στην Αναστασία. Λοιπόν, Ματίνα μου, στο σπίτι της Medium πήγα. Είδα, πήρα αυτό που ήθελα, τις πληροφορίες. Ξέρω ακριβώς τι έχει γίνει μέσα σε αυτό το σπίτι. Όλα αυτά που έχω ζήσει από 11 χρονών και μέχρι τώρα, ετοιμάζω και ένα άλλο βιβλίο, ένα δεύτερο βιβλίο, που έχει μέσα την αυτοβιογραφία μου και όλα τα περιφυσικά φαινόμενα που έχουν προκύψει στη ζωή μου, ακόμα και σε έρευνες που έχω πάω. Δηλαδή, θα είναι εκεί μέσα το τι θα υπάρχει σε κάθε κεφάλαιο, θα υπάρχει αρχή, μέση και τέλος. Από ό,τι έχω νιώσει σε κάθε έρευνα στη ζωή μου και ό,τι έχω νιώσει εκτός έρευνας. Η Ευαγγελία λέει, εγώ μια φορά είχα περάσει από τα Τέμπη, λέει, και άκουσα κραυγές, sorry παιδιά, και κοίταξα έξω, λέει, και είδα, λέει, το σημείο. Ναι, πολύ, δεν χρειάζεται να είσαι συναίσθητος. Ναι. Ή μπορεί να είσαι και να μην το ξέρεις. Ναι, Παναγιώτη μου, θα είναι σε φάση πρεμιέρα, με live. Αυτό ήθελα να πω, ακόμα και οι άνθρωποι, λέει, που δεν έχουν ασχοληθεί με τον άειλο κόσμο, νιώθουν πολλά στο Auschwitz. Ναι. Και άνθρωποι που... Είμαι σίγουρη, Ραλού μου, είμαι σίγουρη. Είναι ένα μέρος που θέλω πάρα πολύ να πάω. Πάρα πολύ. Μα εκεί κάναν και σαπούνια τους ανθρώπους. Ναι. Τι πιο χειρότερο. Ναι, να τους λιώνεις. Δεν υπάρχει. Όχι, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Κάτσε ένα κυκλοπαίδιο, θα είναι, Αναστασία, με αυτά που έχει ζήσει. Έχουμε να πάρουμε μαθήματα. Απλά πρέπει να σταματήσουμε λιγάκι ο κόσμος να φοβόμαστε το άγνωστο. Μπράβο. Και όταν κάτι μας γίνεται, να το αγκαλιάζουμε και να προσπαθούμε να το δεχτούμε. Σωστά. Πάρα πολύ σωστό αυτό που είπες, Ραφαέλα μου. Ή όπως κάνω, ας πούμε, σε μερικά παιδάκια. Βλέπουν, ακούνε, νιώθουν κάτι και τα μαλώνουμε, τα βγάζουμε τρελά. Δεν πρέπει. Όχι. Δεν πρέπει. Πρέπει να αφήνουμε το παιδί ελεύθερο. Να εκφραστεί, να μην έχει αυτό που λέγαμε πριν, το φόβο. Αν δεν συζητούσα με την Κατερίνα μου, δεν θα το καταλάβαινα ποτέ. Νόμιζα ότι είναι κάτι κακό. Όχι, Ευαγγελία μου, όχι. Όχι, καλέ, τι κακό να είναι. Όχι. Θα σχολάσουμε σήμερα τι θα γίνει. Στέλια, δεν σε πληρώνει κανένα σήμερα. Έχω πάρει τη θέση σου. Οπότε, εσύ πάλι κοιμήσου, παιδί μου. Ναι. Ούτως αλλιώς θα κλείσουμε τώρα σε 2 λεπτάκια. Θα πούμε τις καληνύχτες μας. Να θα κάνει ένα τελευταίο τσιγάρο, Κατερίνα. Μήπως έχετε καμιά ερώτηση. Ναι, μήπως έχετε κάποια ερώτηση να μας πείτε. Αυτό. Ναι, Ραλουίνε, δεν είναι εδώ πέρα. Ο Στέλιος έχει να κάνει με την ώρα. Ο Στέλιος, ναι. Ναι, απαντάει από κάτω. Πήγαινε τώρα, φύγε για ύπνο. Μήπως να στείλουμε την Κυριακή τον Άλκη στην Αθήνα. Να κάτσουμε εμείς εδώ. Και να κάτσεις εδώ πέρα. Και αυτό γίνεται. Και να ξέρεις. φέρεις και τις κόρες σου. Να φέρω και τις κόρες μου. Γίνεται, ξέρεις. Ο Στέλιος γελάει. Εκεί θα σε αφήσω με το σκυλί, ρε. Με τη ζώρα. Όχι, και τη ζώρα θέλει. Ποιος ακούει τον άντρα σου, άμα φέρω τη ζώρα εδώ. Όχι, ο Άλκης θα πάει Α, θα πάει στην Αθηνά. στην Αθήνα στο Στέλιο να τον κάνει παρέα και η Δανάη με την υπόλοιπη και τη ζώρα θα δουν εδώ. Εντάξει, δέχομαι. Ένας θείος της μητέρας Δέχομαι. μου είχε πάει σε στρατόπεδο και τον είχαν κάψει το χέρι με κάτι σαν barcode. Ας το πω έτσι. Ήταν για κάψιμο, αλλά τη γλίτωσε. Γιατί τον πήγαν στη λήξη του πολέμου. Πω. Ω, Ο θείος σου ζει. υπάρχει ο θείος. Ναι, να μπορεί. Δηλαδή να πάρεις από κάποιον μια συνέντευξη. Θα ήταν ήταν τέλειο. απίθανο. Θα ήταν απίθανο να μπορώ να πάρω κάποιον που επέζησε μέσα από το Auschwitz. Γιατί είναι μεταξύ Πολωνίας και Γερμανίας. Και δεν ξέρω, γιατί υπάρχουν εκεί στα χωριά ακόμα κάποιοι που μπορεί να έχουν ζήσει αυτό το πράγμα. Και θα ήταν πολύ ωραίο. Βέβαια θα ήταν στα αγγλικά όλη η συνέντευξη ή στα πολωνικά, Θα μας έκανε γερμανικά. μετάφραση. Θα έκανα μετάφραση.
Ματίνα, απλά ήθελα να πω γενικά σε μέρη που είχατε πάει με την ομάδα, υπάρχει περίπτωση να πάτε πάλι εσύ με το Στέλιο? Υπήρχαν δυνατά σημεία, όπως και 2 σπιτάκια που είχε πάει ο Στέλιος και υπήρξε η λευκή. Οκ. Λοιπόν, θα σου πω, Ματινάκι μου, επειδή αυτά τα σημεία έχουν πάει και έχουν ξαναπάει και έχουν ξαναπάει ομάδες συνέχεια, στα ίδια σημεία, δηλαδή... Κάει λίγο. Έχει Ναι. καεί, δηλαδή σανατόριο Πάνηθας, δεν θα ξαναπήγαινα. Έχω πάει 7 φορές. Στο μοναστήρι της Κολάσεως δεν πήγα ποτέ, αλλά δεν Ναι. θα πάω γιατί δεν έχει να μου δώσει. Σπηλιανταβέλη. Έχω πάει 3 φορές, 4 και παραπάνω. Ναι. Στο Κορίκιο Νάνδρο θα ξαναπήγαινα. Έχει να δώσει. Έχει να δώσει κάτι διαφορετικό. Θα ξαναπήγαινα εκεί. Θέλω να εξερευνήσω, όχι να εξερευνήσω, γιατί δεν είμαι τώρα η μικρή εξερευνήτρια. Θέλω να ερευνήσω. Το μαλλί είναι ίδιο. Το μαλλί είναι ίδιο. Αν βάλω και το γυαλάκι, πού είναι το γυαλάκι. Λοιπόν, Δεν ξέρω, κάπου. Δεν είναι και το γελίο. θα ήθελα να πάω σε καινούρια μέρη. Πέθανε λέει, πριν περίπου 8 χρόνια, λέει Γεράκος πολύ. Μας έλεγε φοβερές ιστορίες. Δυστυχώς μύριζε παντού αίμα και δέρμα καμένο και κακά μας έλεγε. Δεν είχαν τουαλέτα καν κάποιες φορές εκεί. Τα κάνανε κάποιες φορές εκεί που κοιμόντουσαν. Κρίμα. Φαντάζομαι ότι πέρασε ο άνθρωπος. Ναι. Ναι, μάλλον όχι. Δεν θα ξαναπήγαινα στα ίδια μέρη που έχω ερευνήσει. Δηλαδή, στην Αμερική έχω πάει στο Monroe House. 1 φορά. Θα πήγαινα κι άλλη 1. Τέλος. Δεν θα ξαναπάω άλλη φορά. Στο YMCA το έχω ερευνήσει αυτό το μέρος 15 φορές. Δεν θα το ξαναερευνούσα. Δεν έχει να μου δώσει κάτι άλλο. Έκλεισε ο κύκλος. Για μένα είναι στο YMCA. Νομίζω ότι είναι ώρα για καινούργια μέρη. Ναι. Μέρη τα οποία δεν έχουν πει την ιστορία τους. Ναι, Και σίγουρα έχουν να δώσουν πολλά, γιατί στην Ελλάδα έχουμε ούκο λίγα. πάρα πολλά μέρη. Πάρα πολλά μέρη. Χέρμες, θα ήθελα κάποια στιγμή μια αποκλειστική έρευνα και με Στέλιο εννοείται για... Fey people. Ευχαριστώ. Ναι. Καλό βράδυ, Πέτη μου. Φιλάκια, Μπετούλα μου. Φιλάκια πολλά. Ναι. Μία έρευνα, αποκλειστική έρευνα με Fey people. Να έρθεις και εσύ φυσικά, έτσι. Αυτό Τι εννοείς. σημαίνει αυτό, λέω, γιατί τα αγγλικά μου δεν είναι και τόσο Το καλά. Fey είναι τα εξωτικά. Οκ, Με ευχαριστώ. νεράιδες και εξωτικά. Καλή νύχτα, Σοφία μου. Πολύ ωραία έρευνα θα ήταν αυτή. Ναι. Ναι, δηλαδή εκεί που θα πήγαιναμε για εξωτικά θα πρέπει να είναι σε κάποιο δάσος, σε κάποια σπηλιά, σε τέτοιο μέρος. Σωστή ζωγραφιά. Το όμορφο λέει να βλέπουμε καινούργια μέρη και καινούργιες εικόνες με νέες ιστορίες. Ισχύει. Στην Άφησα να έρθετε να πάμε. Πρέπει να τα σημειώσουμε τα μέρη. που Ναι, είναι. ναι. Ευαγγελία, στο Instagram ένα μηνυματάκι την Κάθριν. Ναι, να αρχίσουμε να σημειώνουμε πράγματα, Ναι. κυρία Ραφαέλα. Ναι, Έχω να κάνω ρύθμιση πάλι. ναι. Το γράψιμο εγώ εννοώ, Ναι. Καλησπέρα. Στην όμορφη παρέα. Καλησπέρα, Εθέρια. Εθέρο Άκουαμαν. Καλησπέρα. Λοιπόν, σιγά σιγά να κλείνουμε. Χαίρεμαι στα είμαι όλος δικό σου. Ναι. Να σας πούμε και την καλή νύχτα μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε πάλι. Κάθε Παρασκευή θα κάνουμε εκπομπή με το Στέλιο. Άλλαξε η μέρα. Ποιος είναι ο γιος μας? Πού είναι ο γιος μας? Ο Εθέρο Λακουαμάν. Ο γιος μας είναι. Ποιος από όλους? Αυτό πήγα να πω, μου πρόλαβες. Κάτσε, γιατί Στο έχουμε τέλος λέει μπήκαμε. τρεις- Ο Μεσαίος πρέπει να είναι. Αυτό νομίζω. Πρέπει να είναι ο Μεσαίος. Ή ο μεσαίος ή ο μικρός είναι. Ο Μεσαίος νομίζω είναι. Ναι ρε βλαμμένο, Άκουαμαν. Συγγνώμη, ποιος Άκουαμαν, ο Φέτες? Δηλαδή Παναγιώτη μου. Α, ο μικρός μας είναι. Α, έπεσε έξω, οκ. Ο μικρός είναι. Κύριε παιδιά, έχουμε πολύ δυνατά σημεία. Καληνύχτα. Είμαι σίγουρη. Ποιος άκουα μου λέει. Ποιος Άκουαμαν? Ο Φέτες. Ο ηθοποιός. Ο Μαμόα. Ναι, έτσι λέει. Ναι. Λοιπόν, ο Μεσαίος είναι, τον έχω ξαναδεί. Παιδιά, Λοιπόν. καληνύχτα σε όλους. Φιλάκια πολλά σε όλους. Κάθε Παρασκευή. Ακυμέν. Δεν βλέπω καλά, παιδιά. Δεν φοράω τα γυαλιά μου. Ακυμέν. Συγγνώμη, εγώ νόμιζα
Συγγνώμη, γέ μου, συγγνώμη. Λοιπόν, Μην τη μαλώσει μετά. γέρας, αγάπη μου, δεν βλέπω κιόλας. Λοιπόν, λοιπόν, αγάπες μου γλυκές, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέα σας. Κάθε Παρασκευή θα κάνουμε εκπομπές και θεωρώ ότι μια φορά την εβδομάδα, κάθε δεύτερη εβδομάδα, θα προσπαθώ να ανεβάζω και μία έρευνα να έχετε. Ναι. Α, έτσι είναι τα γερατιάτε καλέ. Έτσι είναι τα γερατιάτε καλέ. Διάβασα, sorry. Τι διάβασες εσύ? Ότι δεν είναι το ερωτηματικό κατά την πρόβλημα. Α, κι εγώ. Λάθος το έγραψα, φάτε μάτια ψάρια και κοιλιά περίδρομο. Μάλιστα, Στελάκη. Ναι. Κοίτα, Ματίνα μου, δεν θα αλλάξει. Ο τρόπος που κάνω έρευνα δεν θα αλλάξει καθόλου. Απλά τώρα θα είναι πιο Κατερίνα η Ναι. έρευνα. Ναι. Πιο Κατερίνα και Στέλιος. Ναι. Πιο απλά. Και όταν θα έρχονται και άνθρωποι μαζί μας να κάνουν έρευνα, θα βλέπετε και τους ανθρώπους μαζί. Δηλαδή, στις έρευνες που είναι στην Υμφόπετρα, στην έρευνα που θα γίνει, που θα δείτε στην Πέτρα, αυτές θα είναι και η Ραφαέλα με τον Άλκη. Δηλαδή, θα έχω Ωραίες και κόσμο. προσωπικότητες. Ναι, μια χαρά προσωπικότητες, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα έχω και κόσμο μαζί μου. Σε κάποιες έρευνες θα υπάρχει και κόσμος μαζί. Εκτός από μένα και το Στέλιο. Τι θα έχετε και ο Στέλιος τελικά. Ναι, αναγκαστικά. Το έχεις αποφασίσει. Ναι, πρέπει. Εντάξει. Τι να κάνω. Μπορώ να πάρω και το γιο μου, το μικρό. Έτσι. Ακριβώς, γραφιά. Τα καλύτερα έρχονται. Ναι, ο μικρός είναι 24 χρονών, Ευαγγελία, ο μικρός αυτός. Λοιπόν, εγώ θα έρθω με ένα μπουγγί. Σιγά ρε, σαν supernatural εσύ, που θα έρθει με ένα μπουγγί αλάτι, χαμένο, χαμένο. Καλά, Λοιπόν, άμα έχουν πάρει όλα τα παιδιά από σένα, άστο. αυτός είναι σαν και εμένα, ναι, Okay. ακριβώς, και το φοβάται αυτό που έχει. Να μην το φοβάται Το αυτό έχω που πει έχει. 1.000.000 φορές. Να το δεχτεί. Κάτι να τα πάντα να το έχω αυτό που έχεις. Είναι σε τέτοιο βαθμό ο μικρός. Ναι, χαίρεμες, έχετε να δείτε πολλά. Ναι, Πάρα πολλά. ναι. Έτσι, κονιακές ιστορίες έρευνα. Λοιπόν, ομορφιές μου, καληνύχτα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα λέμε την επόμενη Παρασκευή πάλι σε εκπομπή με το Βεράγκο και ερευνούλα την άλλη εβδομάδα. Τα φιλιά μου και καληνύχτα σας. Καλό βράδυ. Bye. Δεν είσαι καθόλου